Γιατί όταν έγινε μία πρόταση για να γίνει αυτή η ομιλία, που πρέπει να προσθέσω ότι είναι η πρώτη ομιλία που έγινε μετά την ανακοίνωση στον τύπο και στο διεθνή επιστημονικό χώρο και είναι η πρώτη εκδήλωση που γίνεται και τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Κύριε Δήμαρχε, θα παρακαλέσω που να έχετε το λόγο και στη συνέχεια να έρθει ο κύριος Μπιτσάκης. Γεια σας. Σήμερα πραγματικά είμαι συγκεκριμένος. Γιατί ο Γιάννης ο Πιτσάκης, ό,τι και αν λέει ο καθένας, και ο μπαμπάς του πρέπει να το θυμίζει, η καταγωγή του είναι από την Παλιόχώρα. Μπορεί να λέει και στα ψηλά χωριά, αλλά είναι παλιοχωρίτης. Αυτό δεν το ξεχνάς ποτέ σου. Μπορεί να κατέβει στην Κάδανο δημοτικό σύμβουλος, αλλά η ρίζα σου είναι από την Παλιόχώρα. Είναι μεγάλη μου χαρά ακόμα, γιατί νέοι άνθρωποι, οι οποίοι ξεκίνησαν και γυρνάνε πίσω στον τόπο αυτό για να μας ενημερώσουν για ορισμένα πράγματα και να μάθουμε και ορισμένα πράγματα, κατάγονται από αυτόν τον τόπο. Και θα ήθελα να πω του Γιάννη, μπορεί ο μπαμπάς σου να έρχεται στο Καρποδίκι, εσύ να κατεβαίνεις πιο συχνά στην Παλιόχώρα και να μας φωτίζεις με ορισμένα πράγματα καινούργια μπορείς να μάθεις. Ο Γιάννης ο Πιτσάκης. Εκτός του ότι είναι ένας επιστήμον ο οποίος έχει τελειώσει, είναι φυσικός ιστορικός επιστήμον, σήμερα θα μας κάνει μια ομιλία για το μηχανισμό των αντικειθήρων. Είναι ο πρώτος υπολογιστής που έχει ανακαλυφθεί και σήμερα είναι και η πρώτη φορά που θα μας ανακοινώσουν τα αποτελέσματα από τότε. Είναι ο αρχαιότερος. Ο Γιάννης ο Πιτσάκης συμμετέχει στην ομάδα που επεξεργάζεται την όλη υπόθεση. Δεν θα ασχοληθώ με τα δικά του θέματα, με έχει ενημερώσει ορισμένα πραγματάκια. Θα μας τα πει ο ίδιος. Γιάννη Πιτσάκη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και μην ξεχνάς την Παλιόχώρα. Ευχαριστώ το Δήμο για την πρόσκληση και τον Δήμαρχο για τα καλά του λόγια. Βεβαίως, είναι πολύ συγκινητικό που μπορώ σήμερα να μιλάω στην Παλιόχώρα και ιδιαίτερα σε αυτή τη συγκυρία. Όπως θα δείτε, μόλις η ομάδα μας ανακοίνωσε πριν από λίγες μέρες κάποια πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα σε σχέση με την έρευνα για το μηχανισμό των αντικειθήρων. Τώρα, να με συγχωρέσετε, γιατί εγώ δεν κάθομαι ήσυχος, κυκλοφορώ συνέχεια. Να βάλουμε μπρος τον υπολογιστή. Ναι. Να ζωντανέψει λίγο εδώ το μηχάνημα που κοιμήθηκε τόση ώρα. Λίγη υπομονή με τα ηλεκτρονικά, γιατί... Για να δούμε. Λοιπόν. Ερώτηση. Έτσι θα κάνουμε λίγο να ζωντανέψουμε. Τι είναι αυτό? Έτσι. Μπορείτε να μου πείτε τι είναι αυτό το πράγμα που βλέπουμε? Διαβατήριο. Τι άλλο? Λοιπόν, οι απαντήσεις είναι δύο. Είναι διαβατήριο, είναι τα νέα ελληνικά διαβατήρια, νέα προς το παρόν, γιατί ενδεχομένως θα αλλάξουμε πάλι διαβατήριο λόγω των Ηνωμένων Πολιτειών. Και αυτό εδώ είναι ο μηχανισμός των αντικειθήρων. Άρα είναι δύο οι απαντήσεις. Άρα βλέπετε ότι ο μηχανισμός των αντικειθήρων και κάποια άλλα γρανάζια εδώ πέρα ταξιδεύουν διεθνώς. Η πολιτεία αποφάσισε ο μηχανισμός των αντικειθήρων μαζί με κάποια άλλα αντικείμενα και μνημεία που θα δούμε να είναι πρεσβευτής της Ελλάδος στο εξωτερικό. Πολύ σωστή επιλογή, γιατί, κοιτάξτε εδώ, αυτό είναι από την προηγούμενη εβδομάδα, πρωτοσέλιδο στους New York Times, έτσι μπρος πίσω, βλέπετε κάτι κοινό. Εδώ, ένας τροχός με ένα σταυρό, είναι ένα χάλκινο αντικείμενο, το οποίο βρίσκεται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο στην Αθήνα και φαίνεται ότι τα τελευταία χρόνια, παρόλο που έχει ανακαλυφθεί εδώ και 100 χρόνια, διαδραματίζει ένα όλο και σημαντικότερο ρόλο. Είναι αυτό που λένε και εδώ πέρα, ancient computer, ο παλαιότερος υπολογιστής. Όχι ηλεκτρονικός βεβαίως, μηχανικός υπολογιστής. Και θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω τι ακριβώς πιστεύουμε ότι έκανε αυτός ο υπολογιστής όταν ήταν ακέραιος μεγέθους ενός κουτιού παπουτσιών πάνω κάτω.
Λοιπόν, εδώ πάμε πίσω πάλι στο διαβατήριο. Είναι το Γιοφύρι της Άρτας, ένα θαύμα της τεχνολογίας όπως όλοι ξέρουμε, με τη γέφυρα Ρίου Αττηρίου. Βλέπετε λίγο ότι έχουν τα νέα διαβατήρια. Και, συγγνώμη δεν πιάνει καλά αυτό, μία αρχαία τρίρηση. Αυτήν εδώ την βάζω επειδή μας επιτρέπει να συζητήσουμε λίγο για το πού βρέθηκε αυτός ο μηχανισμός και γιατί ονομάζεται των αντικυθύρων. Πάμε λοιπόν σε έναν χάρτη. Λίγο πιο πάνω από το καστέλι, όπως ξέρετε, είναι τα αντικύθυρα και περνάει όλος ο δρόμος από τη δύση στην Ανατολή, εκατοντάδες ναυάγια. Όσοι έχουν ταξιδέψει προς Σκύθια και Καλαμάτα ξέρουν ότι είναι πολύ επικίνδυνο πέρασμα. Κάτι ανάλογο έτσι πρέπει να συνέβη σε ένα ρωμαϊκό πλοίο γύρω στο 80 π.Χ. και βυθίστηκε στα αντικύθυρα. Το 1900, τη Μεγάλη Τρίτη του 1900, σφουγγαράδες από τη Σύμη, και έχουμε εδώ ορισμένες εικόνες σφουγγαράδων που δεν είναι από τη Σύμη. Λίγες είναι οι φωτογραφίες των σφουγγαράδων από τη Σύμη. Αυτή εδώ είναι κυρίως από το Tarpon Springs στη Φλόριδα, που υπάρχουν αποικίες σφουγγαράδων κυρίως από την Κάλυμνο. Αυτός εδώ είναι ο Έρολ Φλιν, είναι δηλαδή μια φωτογραφία απάτη, αλλά πάνω κάτω φανταζόμαστε πως ήταν το 1900 οι σφουγγαράδες οι οποίοι ταξιδεύανε από τη Σύμη προς την Μπαρμπαριά, άνοιξη, ξεκινούσαν μια πολύ μεγάλη επιχείρηση που θα διαρκούσε μήνες για να πάνε για σφουγγάρια και να επιστρέψουν μετά στις αρχές του χειμώνα πίσω στη Σύμη. Εδώ λοιπόν έξω από τα αντικύθυρα, εδώ βλέπουμε ένα από τα καΐκια των σφουγγαράδων, βούτυξαν τη Μεγάλη Τρίτη για κάποια θαλασσινά, ίσως και για σφουγγάρια, και ένας από τους δίτες πέφτει πάνω σε ένα άγαλμα. Αρχικά νόμιζε πως ήταν ένα πτώμα και βγήκε εκτός φωνάζοντας, ξαναβουτήξανε. Βλέπουν ότι είναι άγαλμα και ο καπετάνιος του λέει: κάτσε να πάρουμε ένα χέρι από το άγαλμα. Πως πάνε λοιπόν ένα χέρι από το άγαλμα χάλκινο, το παίρνουν μαζί τους στην Αφρική και όταν επιστρέψανε μετά από μήνες στη Σύμη, η οποία τότε ήταν τουρκική, ξεκίνησε μια πολύ μεγάλη επιχείρηση με την βοήθεια του καθηγητού της αρχαιολογίας Οικονόμου, που ήταν σημειακός, των δημογερόντων της Σύμης, οι οποίοι στην Αθήνα ήρθαν σε επαφή με τον Υπουργό Παιδείας, δεν υπήρχε Υπουργείο Πολιτισμού τότε ευτυχώς, Υπουργό Παιδείας Σπυρίδων Στάης, που ήταν από τα Κύθυρα, ο ξάδελφος του Βαλέριο Στάης στο Αρχαιολογικό Μουσείο, ξεκινάει μια τεράστια επιχείρηση, η οποία είναι η πρώτη ενάλια ανασκαφή που έχει γίνει σε τέτοια μεγάλη κλίμακα, με συμμετοχή πολλών πλοίων του βασιλικού ναυτικού και βεβαίως όλων των σφουγγαράδων. Εδώ έχετε ένα πλοίο, το Αιγιάλια, το Πυλοθέτιδα, και ένα έβδομο γρήγορο πλοίο πρώην Αγγλικό Ελντοράντο, το Μικάλι, και άλλα δύο τουλάχιστον συμμετείχαν στην επιχείρηση. Και εδώ θα ήθελα έτσι να κάνουμε μία παύση για να δούμε σε ποιους χρωστάμε το ότι βρισκόμαστε σήμερα εδώ πέρα. Στους ανθρώπους που οργάνωσαν την επιχείρηση για τα σφουγγάρια, στον καπετάνιο, στους ναύτες, γνωρίζουμε όλα τα ονόματα από την έρευνα που έχει γίνει τώρα τελευταία, και κυρίως στους δίτες, εκ των οποίων ο ένας, τουρκοκριτικός, είχε φύγει στη Σύμη, πέθανε κατά την επιχείρηση ανέλκυσης και άλλοι δύο μείνανε παράλοιποι. Σε αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους χρωστάμε το γεγονός ότι ανακαλύφθηκε ο αρχαιότερος υπολογιστής της ανθρωπότητας, διότι είμαστε εδώ σήμερα και κουβεντιάζουμε. Και γι' αυτό όλα τα μέλη της ομάδας μας, όταν ξεκινάνε μια ομιλία, αναφέρουν πρώτα απ' όλους τους σφουγγαράδες. Λοιπόν, τι βρήκανε οι σφουγγαράδες? Διήρκησε μήνες, χειμώνα του 1901 μέχρι 1902, η επιχείρηση, και μέσω τηλέγραφου από τα αντικύθυρα στην Κρήτη και μετά από την Κρήτη στην Αθήνα φτάνανε τα νέα στις εφημερίδες. Ανελκύστηκαν μερικά σπουδαία αγάλματα, ένα πολύ γνωστό είναι ο έφηβος των αντικυθύρων, κάπου εδώ υπάρχει η αναφορά, αλλά κάποια στιγμή βρέθηκε και ο λεγόμενος αστρολάβος. Αυτός ο αστρολάβος είναι το μηχάνημα για το οποίο θα μιλήσουμε. Εδώ βλέπετε από μια φωτογραφία του 1902 πώς φτάνουν τα αγάλματα στο μουσείο, έχουν ανασυρθεί μετά από 2.000 χρόνια στο βυθό και είναι βεβαίως ακαθάριστα. Και εδώ μια περσινή φωτογραφία, αυτό είναι το έθριο του μουσείου. Από αυτό το πλοίο το ρωμαϊκό υπάρχουν αυτή τη στιγμή δύο αίθουσες του μουσείου, το έθριο του μουσείου και πολλές αποθήκες που είναι γεμάτες με ευρήματα.
δεν ήταν ένα τυχαίο πλοίο, ήταν μάλλον ένα μεγάλο, της τάξης των 100 μέτρων ρωμαϊκό πλοίο που είτε πλιατσικολογούσε, είτε εμπορευόταν αντίγραφα αγαλμάτων και τράβαγε προς τη Ρώμη. Παρένθεση, δείτε εδώ αυτό το άγαλμα, βλέπετε ότι είναι από τη μισή του πλευρά, είναι έτσι σαθρό. Από την άλλη πλευρά γυαλίζει. Γιατί η πλευρά η οποία γυαλίζει ήταν μέσα στην άμμο 2.000 χρόνια και προστατεύτηκε. Γυαλικά, αντικείμενα περίεργα, πολύ μεγάλος πλούτος, να ο έφηβος των Αντικυθύρων για τον οποίο σας έλεγα πριν, και βεβαίως σε μία αίθουσα του μουσείου βλέπετε αυτά τα 3 θράψματα, κάποιες ακτινογραφίες και μία σύγχρονη ανακατασκευή, που είναι ο μηχανισμός των Αντικυθύρων. Τι είναι ακριβώς? Λοιπόν, αυτά τα 3 είναι τα 3 μεγαλύτερα. Αυτό εδώ είναι το θράψμα του διαβατηρίου, θα το ονομάζουμε έτσι. Αυτό το μικρότερο είναι ένα πολύ μεγάλο μυστήριο, που παραμένει ανοιχτό μέχρι και σήμερα, δεν εκτίθεται, αλλά συνολικά μέχρι και σήμερα έχουν βρεθεί 82 θράψματα. Αυτό εδώ το θράψμα είναι τόσο περίπου. Συνεπώς συμπεραίνουμε ότι, όπως σας είπα και πριν, αν όλα αυτά τα θράσματα βρίσκαμε τη θέση τους και τα συγκολούσαμε και συμπληρώναμε με 5 φορές τόσα, όσα λείπουν δηλαδή, θα καταλήγαμε στο να φτιάξουμε ένα κουτάκι τόσο, ένα είδος αρχαίου λάπτοπ, έχουν πει κάποιοι καθηγητές. Λοιπόν, βλέπετε ότι πολύ νωρίς, αυτή η φωτογραφία του 1905 από τον Γερμανό μελετητή της αρχαίας επιστήμης Albert Rehm, αυτή τη φωτογραφία τη βρήκαμε στη βιβλιοθήκη του Μονάχου, από πολύ νωρίς άρχισαν να μελετούν το μηχανισμό των Αντικυθύρων. Εδώ βλέπετε αυτό εδώ το στρογγυλό με μία περίεργη καμπύλη. Θα σας πω μετά τι γίνεται. Θα σας πω μόνο ότι κάπου εδώ πέρα μέσα υπήρχε κάτι που σχετιζόταν με την κίνηση της σελήνης. Σε όλη την προπολεμική εποχή ασχολήθηκαν και πολλοί Έλληνες με τη μελέτη του μηχανισμού, πλην όμως δεν είχαν πρόσβαση στο εσωτερικό του μηχανισμού. Δεν μπορούσαν να δουν τι υπήρχε μέσα στα θράσματα. Αυτό έγινε εφικτό πολύ αργότερα με τις ακτίνες. Ένας από τους πρώτους ήταν ο ναύαρχος, ο Ιωάννης Θεοφανίδης, εγγονός του Κολοκοτρώνη, απευθείας εγγονός του Κολοκοτρώνη, δηλαδή δεύτερη γενιά, ο οποίος είχε πολύ μεγάλο πλούτο οικογενειακό, αλλά για τη μελέτη του μηχανισμού πούλησε μισή οδό στο Σύνταγμα στην Αθήνα, κατασκευάζοντας, βάζοντας Ελβετούς ρολογάδες να κατασκευάζουν ομοιώματα, είχε φτιάξει ο ίδιος αστρολάβο. Τέλος πάντων, ήταν ένας από τους πρώτους που κατά κάποιο τρόπο τρελάθηκε με την έρευνα γύρω από τον μηχανισμό. Ακολούθησαν πάρα πολύ. Μέχρι και σήμερα και εμείς οι υπόλοιποι είμαστε σε καλό δρόμο για να τρελαθούμε. Λοιπόν, ο εγγονός του, επίσης ναύαρχος, τον ΟΙΚ, ο Ιωάννης Οφανίδης, λοιπόν ο νεότερος, ανακάλυψε μετά από την αρχή που ξεκίνησαμε την έρευνα, το ομοίωμα του μηχανισμού που είχε κατασκευάσει ο παππούς του με τους Ελβετούς ρολογάδες και που στάθηκε η ιδέα να πουλήσει 2-3 σπίτια στην πλατεία Συντάγματος. Ήταν μια πολύ συγκινητική στιγμή γιατί βλέπετε μέσα από τις εφημερίδες τις παλιές ξετυλίγεται το πρώτο μοντέλο που είχε φτιαχτεί για το μηχανισμό τη δεκαετία του 1930. Μετά όμως ήρθε ο πόλεμος, όλα τα αρχαία θαύτηκαν για να γλιτώσουν από τους βομβαρδισμούς και από τους άρπαγες Ναζί και άλλους. Πέρασε πολύς καιρός μέχρι να ξαναβρούν τη θέση τους. Για να καταλάβετε, μέχρι και σήμερα ανακαλύπτουμε κομμάτια του μηχανισμού των Αντικυθύρων και βεβαίως άλλα ευρήματα που είναι ταξινόμητα. Και μόλις τη δεκαετία του 50, τέλη δεκαετία του 50, ο πρώτος ιστορικός επιστήμης που ασχολήθηκε με τον μηχανισμό ήταν ο Βρετανός Derek Price, ο οποίος ήταν στο Πανεπιστήμιο του Yale στην Αμερική, όμως ήταν Βρετανός. Είχε λοιπόν την τύχη, ο Derek Price, να δει πρώτος το εσωτερικό του μηχανισμού χάρη σε ακτινογραφίες που έβγαλε ο Χαράλαμπος Καράκαλος, ακτινοφυσικός του Δημόκριτο. Κατάφερε λοιπόν να μας πει πάνω κάτω πώς ήταν ο μηχανισμός. Βλέπετε εδώ πέρα το κουτάκι. Θα σας δείξω τώρα την δομή του μηχανισμού σύμφωνα με τον Price στο πρώτο του άρθρο που δημοσιεύτηκε το 1959.
και με βάση αυτό θα πορευτούμε. Λοιπόν, εδώ βλέπετε, δεν ξέρω αν φαίνεται μέχρι και στο βάθος, υπάρχει κάτι σαν πύρος, είναι μια θέση για μια μανιβέλα. Από εκεί κάποιος έδινε κίνηση στο μηχανισμό και γυρνούσαν οι δείκτες. Δεν κουρδιζόντανε, γύριζε αυτό και γυρνούσαν οι δείκτες ταυτόχρονα. Μπροστά υπήρχε μια πλάκα με κάποιες επιγραφές. Το μαύρο είναι το κομμάτι που σώζεται, όλο το άλλο λείπει. Ίσως να είναι στο μουσείο κάπου σε κάποια αποθήκη, ίσως να είναι στο βυθό της θάλασσας. Μετά υπήρχαν κάποιοι δείκτες. Αυτός εδώ ο δείκτης είναι που σας έδειξα με τη φωτογραφία του Γερμανού αρχαιολόγου. Ο μηχανισμός εσωτερικά με τα γρανάζια του. Πίσω δείκτες και μια πίσω πλάκα με επιγραφές που έκλεινε όλο το μηχάνημα. Εδώ και οι πρώτες ακτινογραφίες, όπου βλέπετε ίσως, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι με μαρκαδόρο σημειωμένα τα δοντάκια. Αυτό εδώ είναι ένας οδοντοτός τροχός που είναι στο εσωτερικό του μηχανισμού. Συνολικά, άμα μετρήσετε, είναι γύρω στους 30 οδοντοτούς τροχούς. Και αυτά τα δοντάκια τα έχει σημειώσει ο Ντέρεκ Πράις αφενός και ο Χαράλαμπος Καράκαλος αφετέρου με την σύζυγό του. Ήταν πολύ σημαντικό να καταμετρήσουν ακριβώς πόσα δόντια υπήρχαν σε όλα τα γρανάζια του μηχανισμού. Γιατί? Γιατί αυτό που δεν έχουμε πει μέχρι τώρα είναι ότι όταν ανακαλύφθηκε ο μηχανισμός, ο αρχαιολόγος ο Βαλέριος Στάις, για τον οποίο σας μίλησα, κατάφερε και διάβασε πάνω κάποιες λέξεις αστρονομικού περιεχομένου. Ήλιος, Αφροδίτη, ακτίνα και κάποια άλλα πράγματα. Είδανε λοιπόν και λίγα γρανάζια που φαινόταν και συμπεράνανε ότι ήταν ένας αστρολάβος ή κάποιο αστρονομικό περίπλοκο όργανο. Εφόσον λοιπόν γνωρίζανε όλοι ότι ήταν ένα αστρονομικό όργανο, χωρίς περαιτέρω διευκρινήσεις, έπρεπε να καταλάβουν τι έδειχνε αυτό το όργανο. Αν υποθέσουμε ότι έδειχνε κάποιες περιόδους, για παράδειγμα, ξέρω εγώ, τις 28 μέρες που κάνει η σελήνη από πανσέλινο σε πανσέλινο, και ότι αυτές οι περιόδους είναι συνδεδεμένες μεταξύ τους, ήλιος, σελήνη, πλανήτες, έπρεπε να βρουν τις σχέσεις των περιόδων. Ένα παράδειγμα. Αν αυτός ο μεγάλος τροχός έχει 100 δοντάκια και γυρίσει, ξέρω εγώ, σε 10 χρόνια, και ένας μικρότερος έχει 50 δοντάκια και κολλάει σε αυτόν και τον παρασέρνει ο μεγάλος, επειδή έχει τα μισά δόντια γυρίζει 2 φορές πιο γρήγορα. Συνεπώς, η περίοδος του θα είναι 50 ετών. Το λέω έτσι χοντρικά. Ακόμα και ένα δόντι να μετρηθεί λάθος, δεν κάνουμε λάθος στο αστρονομικό φαινόμενο που μας δείχνει ο μηχανισμός. Για παράδειγμα, η σελήνη για την οποία μίλησα έχει πάρα πολλές διαφορετικές περιόδους. Από πανσέλινο σε πανσέλινο, από εκεί που τέμνει τη τροχιά της γης μέχρι που ξαναεπιστρέφει και ούτω καθεξής. Ξεκίνησε λοιπόν με τον Πράις και με τις καταμετρήσεις των δοντιών μια πολύ μεγάλη συζήτηση που συνεχίζεται μέχρι και τις μέρες μας. Ο Πράις κατέληξε το 1974 σε ένα πολύ σημαντικό βιβλίο, «Τροχή από τους Έλληνες». Εδώ είναι σε τομή όλα τα γρανάζια του μηχανισμού και εδώ φαίνονται από πάνω. Πρώτος κατάλαβε ακριβώς τι ήταν ο μηχανισμός, αστρονομικός μηχανικός υπολογιστής, και έδωσε το έργο του στην ανθρωπότητα. Ήταν μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή. Χάρη στο έργο του Πράις βρίσκομαι και εγώ εδώ, γιατί από τους πρώτους Έλληνες που το διαβάσανε ήταν ο εξάδελφός μου Ευτύχης ο Παπαδοπετράκης, ο οποίος είναι εδώ κάπου. Μου το σφύριξε, διάβασα, έμαθα και εγώ αυτά που έλεγε ο Πράις, και έτσι όταν φτιάχτηκε η ομάδα, ξέραν ότι είχα ασχοληθεί με τον μηχανισμό και με καλέσανε να συμμετέχω. Υπάρχουν μια σειρά από συμπτώσεις, ξεκινώντας από τους φουγγαράδες, θα μιλήσουμε μετά για αυτές τις συμπτώσεις. Το πρόβλημα με τον Πράις όμως είναι ότι παρόλο που εξήγησε ακριβώς τη γενική ιδέα του μηχανισμού, ένας μηχανισμός που μας δείχνει αστρονομικά φαινόμενα, δεν κατάφερε να μας πει ακριβώς τι κάνουν όλοι οι δείκτες. Είχε πάρα πολλές προτάσεις, σε πολλά έπεσε μέσα, πολλές σωστές ιδέες τις απέρριψε ο ίδιος, με συνέπεια να μην μπορεί κάποιος, φτιάχνοντας ένα μοντέλο, να το βάλει να λειτουργήσει σωστά. Και έτσι η ιστορία της επιστήμης κατά κάποιον τρόπο παραμέρισε τον μηχανισμό, δεν ασχολήθηκε μαζί του μετά το 1974. Μόνο κάποιοι ιστορικοί των υπολογιστών και της τεχνολογίας, αλλά παράλληλα, όχι πολύ έτσι γνωστά, και παρέλαβαν τον μηχανισμό οι ουφολόγοι. Δηλαδή, αυτοί που βρίσκουν πάντα την εύκολη λύση
είναι ένα περίπλοκο πράγμα, το φέρανε οι εξωγήινοι. Δηλαδή κάποιοι παλιοί Λιακόπουλοι, έτσι. Αυτοί συνεχίζουν μέχρι και σήμερα, αλλά πολύ λιγότερο. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν βρήκαν την εύκολη λύση, είπανε αυτός ο μηχανισμός είναι πάρα πολύ περίπλοκος για να το έχουν φτιάξει οι Έλληνες, έχει έρθει από το διάστημα. Ή παραλλαγή, οι αρχαίοι Έλληνες ήρθαν από το διάστημα με το μηχανισμό. Έτσι. Και κάπου εκεί τελείωσε η ιστορία. Γιατί όταν το πεις αυτό, εντάξει, δεν έχει νόημα να συζητάμε, ότι είναι δύσκολο, το φέραν απ' έξω και τελειώνει η συζήτηση. Όμως, κάποιοι ιστορικοί της τεχνολογίας και κάποιοι μηχανικοί, ιδιοφυείς, ασχολήθηκαν μετά το 1975, διαβάσαν πολύ καλά τον Price και άρχισαν να λένε τις δικές τους απόψεις. Ο πιο σπουδαίος από αυτούς είναι ο Michael Wright, με τον οποίο συνεργαζόμαστε, ιδιοφυής μηχανικός, όπως είπα, ο οποίος βρήκε όλα τα λάθη του Price σε μια σειρά από 30 άρθρα που έχει δημοσιεύσει από το 1985 μέχρι και τις μέρες μας και κατέληξε να φτιάξει ένα μοντέλο το 2005, εδώ δεξιά. Αυτό είναι το μοντέλο του Price που εκτίθεται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο, όπου εδώ θα κάνουμε μια μικρή παύση για να δείτε δύο βασικές διαφορές. Αν καταλάβουμε αυτές τις διαφορές, θα καταλάβουμε καλύτερα μετά τι προτείνουμε εμείς για το μηχανισμό. Εδώ έχετε κάποιους, είναι το πίσω μέρος του μηχανισμού και υπάρχουν κάποιοι ομόκεντροι κύκλοι. Εδώ πέρα υπάρχουν οι σπήρες. Βλέπετε, δύο σπήρες. Όταν ρωτήσαμε τον Michael Wright, εμείς, η ομάδα μας το 2005 ξεκίνησε την έρευνα. Ακριβώς όταν ο Michael Wright στο Πολεμικό Μουσείο, στο συνέδριο της Αρχαίας Ελληνικής Τεχνολογίας, παρουσίασε αυτό το μοντέλο. Όταν το ρωτήσαμε γιατί σπήρες και όχι κύκλοι, μας είπε, έκανα μετρήσεις και βρήκα ότι δεν μπορεί να είναι κύκλοι. Τι μετρήσεις, μιλάμε για 10 το χιλιοστού. Πρέπει να έκανε πραγματικά τρομερές μετρήσεις. Εμείς ανακαλύψαμε έναν πολύ περίεργο τρόπο ότι είχε δίκιο ο Wright. Θα σας δείξω πώς και πού. Αυτό λοιπόν είναι το ένα στοιχείο, το πολύ περίεργο. Τι γυρεύουν αυτές οι σπήρες εκεί πέρα. Ένα μυστήριο το οποίο λύθηκε πρόπερση. Και το άλλο περίεργο του Price είναι ότι βλέπετε είναι μεγάλο μπροστά, ένα κουτί μεγάλο και από πίσω ένα μικρότερο. Εκεί ήταν το λάθος του φίλου μας, γιατί θεώρησε ότι ήταν τόσο περίπλοκα αυτά που έδειχνε ο μηχανισμός, που δεν μπορούσε να ήταν ένα μηχάνημα. Πρότεινε λοιπόν ότι ήταν δύο ξεχωριστά μηχανήματα, μπρος ένα σύστημα, πίσω ένα σύστημα με ημερολόγια και μπρος ένα πλανητάριο που έδειχνε τις θέσεις των πλανητών. Όπου κάποιος άλλος ιδιοφυής μηχανικός της ελληνιστικής εποχής το συγκόλλησε για να φτιάξει ένα μηχάνημα. Κάπου εκεί ξεκινήσαμε εμείς την έρευνα. Δεν ήμασταν ικανοποιημένοι με αυτή την εξήγηση. Είναι μια εύκολη εξήγηση ότι δεν κολλάνε όλα αυτά μαζί. Ας πούμε ότι είναι δύο μηχανήματα που κολλήσανε. Και εδώ βλέπετε τον Michael Wright με το μέλος της ομάδας μας, Tony Frith. Είναι μια ιστορία με πολλούς Βρετανούς αυτή η ιστορία των αντικειθήρων. Να προσπαθούν να βρουν πώς δουλεύουν κάποιοι δείκτες. Στο έθνιο του μουσείου, αν είδατε πριν από τα γάλματα, υπάρχει ένα κόκκινο χρώμα στο μουσείο. Λοιπόν, εδώ, εμείς το 2005, όπως θα σας δείξω μετά, πήραμε νέα δεδομένα από το μηχανισμό. Θα πούμε ακριβώς τι δεδομένα. Και καταλήξαμε σε μια εικόνα εξωτερική με τη σελήνη, τον ήλιο, κάποια ημερολόγια μπρος, κάποια άλλα πράγματα πίσω, τη μανιβέλα. Για αυτή την εικόνα θα σας εξηγήσω λεπτομερώς τι κάνει. Εδώ πέρα, μια νέα έκδοση του παλιού σχήματος του Price, οι μπροστινές επιγραφές, οι επιγραφές από πίσω, δείκτες μπρος και πίσω, γρανάζια εσωτερικά, πάρα πολλά γρανάζια. Πώς καταλήξαμε εδώ. Αυτό είναι το αντικείμενο της σημερινής διάλεξης, συν οι νέες ανακαλύψεις. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το όνομα της ομάδας. Έτσι. Ομάδα έρευνας για το μηχανισμό των αντικειθήρων. Είναι ελληνοβρετανική. Δεν είναι θεσμική. Θα σας εξηγήσω ακριβώς πώς φτιάχτηκε από μια σειρά συμπτώσεις. Και η μεγάλη διαφορά της ομάδας μας σε σχέση με όλους τους προηγούμενους είναι ότι είναι ομάδα. Όλοι οι προηγούμενοι ήταν ιδιοφυείς άνθρωποι που δουλεύανε μόνοι τους. Και γι' αυτό και κάνανε πολλά λάθη που δεν τα διόρθωνε κανένας. Εμείς κάνουμε πολλά λάθη που τα διορθώσαμε οι ίδιοι. Ίσως να έχουμε κάνει και κάποια που δεν τα διορθώσαμε. Ποιοι είμαστε εμείς, λοιπόν. Η όλη ιστορία ξεκίνησε από τον καθηγητή της αστρονομίας του Πανεπιστημίου του Cardiff, Mike Edmonds, ο οποίος είχε τρελαθεί και αυτός με τον μηχανισμό
και θεωρούσε, όχι λανθασμένα, ότι ήταν ένας μηχανισμός αστρολογικών υπολογισμών. Πρότεινε λοιπόν στο φίλο του τέος μαθηματικό και σκηνοθέτη Τόνι Φρίθ να γυρίσει μια ταινία για το μηχανισμό των αντικειθήρων. Του λέει ο Τόνι Φρίθ τι είναι ο μηχανισμός των αντικειθήρων. Πάρε δες και του δίνει 100 άρθρα να διαβάσει. Αρχίζει λοιπόν και διαβάζει και τρελαίνεται. Λέει αυτό είναι τρομερό. Δεν κάνω καμιά ταινία, θα ασχοληθώ κι εγώ με την έρευνα. Και επειδή ήταν μαθηματικός, άρχισε να δουλεύει το μυαλό του μαθηματικά και βρήκε και αυτός όλα τα λάθη των προηγούμενων. Δύο Βρετανοί μόνοι τους δεν μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Μπορούν όμως να βρουν λεφτά. Βρήκαν λοιπόν χρήματα από ένα κοινοφελές ίδρυμα βρετανικό και επειδή ο Μάικ Έντμουντς είναι ένας διάσημος αστρονόμος που αυτή τη στιγμή προεδρεύει σε όλα τα συμβούλια επιστημονικής έρευνας της Μεγάλης Βρετανίας, είχε επαφές με τον Γιάννη τον Σιραντάκη, ο οποίος είναι από το Λιβαδά και θα τον είδατε σε αυτή τη αίθουσα πριν από λίγες εβδομάδες, καθηγητής αστρονομίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Του λέει: θέλεις να φτιάξουμε μια ομάδα έρευνα για τον αντικειθήρων? Λέει ο Γιάννης Σιραντάκης: ναι. Φωνάζει λοιπόν τον συμφοιτητή του και συνάδελφό του, καθηγητή στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, τον Ξενοφόντα Μουσά, και στείλουν μαζί με την αρχαιολόγο και τη χημικό του μουσείου την ομάδα έρευνας. Αρχές του 2005. Περιμέναμε όμως να λάβουμε την άδεια. Μάλλον περιμένανε να λάβουν την άδεια για την έρευνα. Δεν είναι κάτι προφανές να εξετάσεις ένα μοναδικό αντικείμενο που είναι φοβερά εύθραυστο και αν πάθει οτιδήποτε, τι να σας πω, δηλαδή είναι μια τραγωδία παγκοσμίου επίπεδου. Την άδεια την έδωσε ο Πέτρος Σταντούλης, ο γνωστός Αντάρτης, που φέρθηκε τελείως Αντάρτικα. Είπε δηλαδή στον Ζαχόπουλο, σας λέω τώρα κάποια μυστικά, έτσι, αυτή η έρευνα θα γίνει, γιατί το θέλω εγώ. Είναι μάλιστα από ό,τι μας είπε ο ίδιος η μόνη απόφαση που μπόρεσε να πάρει ως υπουργός, πρακτικά. Κανείς δεν ήθελε να δώσει δικαίωμα έρευνας στους μηχανισμούς αντικειθήρων για τον απλούστατο λόγο, σας το λέω έτσι μεταξύ μας, δεν υπήρχε θέμα χρηματοδότησης από κάποιο πρόγραμμα που να μπορούσαν να βγουν λεφτά για τους δικούς μας ανθρώπους. Και όντως δεν βγήκε χρήμα για κανέναν, παρά μόνο για να έρθουν άνθρωποι και μηχανήματα από την άλλη άκρη της γης. Θα σας πω ακριβώς πώς, από ανθρώπους που δούλεψαν αφιλοκερδώς εβδομάδες, μέρα νύχτα. Να σας πω μάλλον, να μην σας λέω γενικολογίες. Εδώ πέρα, αυτός ο άνθρωπος είναι ο ιδρυτής μιας εταιρείας τομογράφων στη Μεγάλη Βρετανία, αρχαιολάτρης, ο οποίος όταν είδε ότι υπήρχε πρόταση ένας τομογράφος από την εταιρεία του να εξετάσει το μηχανισμό των αντικειθήρων, λέει στον υπεύθυνο του marketing: φέρε εδώ το φάκελο, η δικιά μου υπόθεση, ο μηχανισμός των αντικειθήρων είναι πολύ σοβαρό πράγμα. Και έδωσε διαταγή στην εταιρεία του να κατασκευάσει ειδικά για το μηχανισμό έναν τομογράφο αξίας 1.000.000 ευρώ και βάρους 12 τόνων, ο οποίος ήρθε οδικός. Εδώ έχουμε το πλήρωμα του φορτηγού που το έφερε μαζί με την τροχέα και τους ανθρώπους που βοήθησαν στο ξεφόρτωμα. Ήρθε λοιπόν από την Μεγάλη Βρετανία ειδικά μαζί με δεκάδες τεχνικούς. Βλέπετε εδώ βάζουμε τον τομογράφο μέσα στο μουσείο για να αναλυθεί ο μηχανισμός. Οι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν αφιλοκερδώς είναι τρεις από την Καλιφόρνια επιστήμονες, από τη Hewlett Packard, το τμήμα έρευνας, οι οποίοι έστειλαν ένα μηχάνημα μεγάλης αξίας και αυτό, 100.000 ευρώ, πρωτοποριακό, το οποίο θα εξέταζε την επιφάνεια για χαμένες γραφές. Αυτό το μηχάνημα μπορέσαμε και το εκτελονίσαμε χάρη στη βοήθεια της Στέλλας Σερφιέτη, γιατί αλλιώς θα έμενε κολλημένο στο τελωνί του αεροδρομίου στην Αθήνα και θα περνούσε η έρευνα, δεν θα γινόταν τίποτα. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή, όταν φάνηκε ότι υπήρχε η άδεια, ο Ξενοφόντας ο Μουσάς με κάλεσε και ήρθα και εγώ στην ομάδα. Γνώριζε ότι ασχολούμουν από παλιά με το μηχανισμό των αντικειθήρων και έδεσε η όλη ιστορία και το 2005 συλλέξαμε πάρα πολλά δεδομένα. Εδώ βλέπετε συλλογή από τσιπούρες, τους κάναμε και διαλύματα στους ανθρώπους γιατί δουλεύανε μέρα νύχτα, εβδομάδες έτσι. Και εδώ σας δείχνω λίγα από τα δεδομένα. Τα δεδομένα είναι, για όσους ξέρουν, υπολογιστές μεγέθους 1 τεραμπάιτ, που τότε ήταν τεράστιο και τώρα δηλαδή παραμένει τεράστιο. Άμα ήταν σε βιβλία θα γέμιζε όλη η αίθουσα από βιβλία. Εδώ βλέπετε επιγραφές, τις οποίες δεν τις είχε δει κανείς για 2.000 χρόνια. Είναι φέτες, τομές, μέσα από τον τομογράφο. Βλέπετε εδώ πέρα ένα πύρο, ένα περίεργο σύστημα, ένα γρανάζι κάπως μυστήριο, κάτι περίεργα σύμβολα, κάτι τρυπούλες,
δείκτες. Όλα αυτά θα σας πω τι κάνουν. Τα δεδομένα, για όποιον θέλει να τα δει, βρίσκονται σε αυτά τα ιδρύματα. Στο Αρχαιολογικό Μουσείο προφανώς, στα πανεπιστήμια και στο Μορφωτικό Ίδρυμα της Εθνικής Τράπεζας. Γιατί το Μορφωτικό Ίδρυμα της Εθνικής Τράπεζας, ξέχασα να πω ότι ο τελευταίος άνθρωπος που ήρθε στην ομάδα είναι ο φιλόλογος και παλαιογράφος Αγαμέμνων Τσελίκας, προϊστάμενος του Ιστορικού και Παλαιογραφικού Αρχείου, ο οποίος ήρθε ειδικά για να μελετήσει τις επιγραφές. Όταν ανακαλύψαμε ότι υπήρχαν επιγραφές τελείως άγνωστες. Λοιπόν, και μια που λέμε για τις επιγραφές, θα σας πω τρία πράγματα, γιατί όλη η ιστορία κυμαίνεται γύρω από επιγραφές που ήταν χαμένες και, όπως λέει εδώ, κρυμμένες. Γιατί λανθασμένος ο τίτλος? Δεν είναι κρυμμένες επειδή κάποιος τις έκρυψε. Όπως είδατε πριν από τις πλάκες, ήταν φατσακάρτα, θα λέγαμε. Ο κατασκευαστής αυτά που ήθελε να πει τα έγραψε για να φαίνονται από τον χρήστη. Είναι πλέον κρυμμένες επειδή 2.000 χρόνια μέσα στη θάλασσα οι πλάκες του χαλκού κολλήσανε μαζί με πέτρες, με άλλα φερτά υλικά. Ορισμένες πλάκες χάθηκαν τελείως και έμεινε το αποτύπωμα των επιγραφών πάνω στην άμμο. Συνεπώς το γυμνό μάτι δεν μπορεί πλέον να δει αυτό που θα έβλεπε ένας αρχαίος. Γι' αυτό λοιπόν λέω ότι οι κρυμμένες επιγραφές είναι ένας λανθασμένος τίτλος. Επιγραφές προσπάθησαν από πολύ νωρίς να διαβάσουν οι αρχαιολόγοι και οι επιγραφολόγοι. Βλέπετε εδώ πέρα ένα ύψιλον σίγμα μυστήριο. Για 70 χρόνια δεν διαβαζότανε. Εμείς αυτό το ύψιλον σίγμα το διαβάσαμε σε ένα πολύ μικρό κομμάτι του μηχανισμού και διαβάσαμε τις λέξεις χρυσούν σφαιρίων. Ένα χρυσό σφαιρίδιο δηλαδή, που πιθανώς να ήταν μια αναπαράσταση του ήλιου. Ήταν από τα πρώτα πράγματα που διαβάσαμε και μας έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Θα σας δείξω εδώ με το σύστημα της Hewlett Packard πώς μπορούμε και διαβάζουμε ορισμένες από τις επιγραφές. Αυτό είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι, ένα μικρό θράψμα από τα 82 θράψματα του μηχανισμού, είναι τόσο. 3-4 πόντι. Κοιτάξτε πώς μεταμορφώνεται με το λογισμικό επεξεργασίας που ανέπτυξαν αυτοί οι επιστήμονες. Να, το εδώ είναι αυτό που φαίνεται στο γυμνό μάτι και εδώ είναι μετά την επεξεργασία. Μπορούμε λοιπόν και διαβάζουμε πολλές λέξεις, αλλά κυρίως 1, 2 και 3 αριθμούς, οι οποίοι είναι 3 κλειδιά του μυστηρίου. Αυτό εδώ είναι το 76 έτη. Αυτό το L, το λατινικό, δεν ξέρω να φαίνεται μέχρι το βάθος, σημαίνει έτος. Μετά λέει 19 έτη και από κάτω σίγμα ΚΓ σημαίνει 223. Κρατήστε αυτούς τους αριθμούς, 19, 76 και 223. Εδώ είναι μια εικόνα από τον τομογράφο. Είναι λοιπόν σαν να έχουμε μια φέτα από το ιστορικό του μηχανισμού και βλέπουμε γράμματα φαντάσματα, τα οποία δεν υπάρχουν πουθενά. Αυτά στα συγκεκριμένα είναι αποτυπώματα πάνω στην άμμο. Εδώ λέει τες, ταφ, αλφα, ιώτα, σίγμα, για παράδειγμα. Όλο αυτό το κείμενο που υπάρχει σε αυτό το κομμάτι του μηχανισμού καταφέραμε και το ανασυστήσαμε. Εδώ πέρα κρατάμε ένα είδος λογιστικής. Εδώ είναι όλα τα θράψματα. Πάει μέχρι κάτω, είναι 82, έτσι. Συνεχίζεται πολύ παρακάτω η λίστα. Σε ποιο μέρος του μηχανισμού κολλάνε, στην μπροστινή πόρτα, στην πίσω πόρτα κτλ. Τι είναι το κείμενο που διαβάζουμε, αφορά, ξέρω εγώ, ημερολόγια, αφορά τον ήλιο, τη σελήνη, ούτω καθεξής. Πόσο μεγάλα είναι τα γράμματα, κοιτάξτε εδώ, 1,2 χιλιοστά. Σκεφτείτε, ψήρες. Δηλαδή έχετε έναν μηχανισμό που έχει μια τέτοια πόρτα με εκατοντάδες γραμμές από γράμματα 1 χιλιοστού. Από 1 μέχρι 2,5 χιλιοστά. Συμπεραίνουμε ότι αυτός που τα έγραφε είχε πολλά πράγματα να μας πει. Εδώ είναι το τμήμα από την μπροστινή πόρτα, όπου κανένας μέχρι και τον Αγαμέμνο Τσελίκα δεν μπορούσε να διαβάσει παραπάνω από 20 χαρακτήρες. Δεν φαίνεται τίποτα έτσι. Κοιτάξτε να δείτε τι διάβασε. Εδώ είναι εικόνα στο τομογράφο, το περιστρέφω. Είναι μια πολύ λεπτή πλάκα οξυδωμένου μπρούτζου. Και εδώ είναι αυτά που διάβασε ο συνάδελφος φιλόλογος. 932 χαρακτήρες το 2006. Τώρα συνεχίζουμε την ανάγνωση, έχουμε φτάσει περίπου στους 1000 χαρακτήρες. Αυτό είναι ένα εκπληκτικό αστρονομικό κείμενο για το οποίο θα σας μιλήσω μετά, αν θέλετε, στις ερωτήσεις. Εδώ είναι ένα μέρος του κεντρικού θράψματος που μπορείτε να δείτε στο μουσείο. Μπορείτε να πάτε στο μουσείο, όταν είστε στην Αθήνα, και να κάνετε γύρω-γύρω από την προθήκη, να δείτε από πίσω είναι οι επιγραφές περισσότερες. Εδώ πέρα το στρίβουμε λίγο στον τομογράφο και κοιτάξτε, θα δυναμώσω λίγο την δύναμη από την ένταση των ακτινών.
Βλέπετε εμφανίζεται ένα γρανάζι μέσα, να πάω λίγο πίσω, βλέπετε εδώ τις επιγραφές. Εδώ από πίσω υπάρχει και άλλο στρώμα επιγραφών. Άρα είναι δύο πλάκες κολλημένες που έχουν και οι δύο επιγραφές. Και βεβαίως πολύ ενδιαφέροντα μηχανικά στοιχεία. Εδώ είναι άλλο ένα θράσμα. Κοιτάξτε εδώ πώς κολλάνε. Αυτό εδώ το μεγάλο κομμάτι που βλέπετε είναι το κομμάτι του διαβατηρίου. Αλλά είναι το πίσω μέρος του. Εδώ ένα άλλο κομμάτι με επιγραφές και κάποιες κλίμακες, ένα μικρότερο και ένα άλλο. Όλα αυτά έχουν επιγραφές εδώ, επιγραφές εκεί και επιγραφές πιο πάνω. Τι λένε αυτές οι επιγραφές, θα το δούμε τώρα. Να κοιτάξτε να δείτε πώς είναι όλο αυτό. Όλη αυτή εδώ η επιγραφή είναι έτσι. Και εδώ βλέπετε, μισό λεπτό, να το, χρυσούν σφαιρίο. Κοιτάξτε όμως να δείτε τη λύση σε αυτό που σας έλεγα πριν, γιατί βρήκαμε κι εμείς ότι ο Μάικλ Ράιτ είχε δίκιο και ήταν σπήρες στο πίσω μέρος του μηχανισμού. Εδώ λέει νομή τη έλικη τμήματα σίγμα λάμδα ε. Αυτό δηλαδή σημαίνει ότι έχει μια σπήρα η οποία είναι διηρημένη σε 235 τμήματα. Άλλος ένας αριθμός, μυστηριώδης για μας, όχι για τους αστρονόμους, για τους ιστορικούς αστρονομίας, το 235. Τι είναι λοιπόν αυτό το 235 που κολλάει, θα το δούμε τώρα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω λίγο από το μπρος και το πίσω μέρος, πάνω κάτω τι γίνεται. Λοιπόν, στο μπρος μέρος υπάρχει λοιπόν το χρυσούν σφαίριο, ο δείκτης του ηλίου και ένα μαυρό άσπρο που είναι η σελήνη. Όλα αυτά κινούνται γύρω-γύρω από δύο κλίμακες, όπου υπάρχει στην εξωτερική κλίμακα ένα ηλιακό ημερολόγιο με αιγυπτιακούς μήνες. Προσοχή όμως, αιγυπτιακοί μήνες, να εδώ λέει Μεχίρ. Είναι αιγυπτιακοί μήνες γραμμένοι στα ελληνικά. Μην ξεχνάμε, όλη την ελληνιστική παράδοση της αστρονομίας στην Αλεξάνδρεια ήταν το επιστημονικό ημερολόγιο που ήταν σε χρήση τότε σε όλο τον αρχαίο κόσμο. Αυτό το ημερολόγιο έγινε διάσημο για χιλιάδες χρόνια μετά από τον Πτολεμαίο που έγραψε την μεγίστη μαθηματική σύνταξη, το αστρονομικό βιβλίο που ήταν σε χρήση μέχρι και τον Κοπέρνικο και πιθανώς και αργότερα. Έχουμε λοιπόν όλο αυτό το ημερολόγιο το αιγυπτιακό, 365 μέρες και η πρώτη κλίμακα στην ιστορία 365 μερών, χαραγμένη. Από μέσα ακριβώς έχουμε τα ζώδια, το ζωδιακό κύκλο. Με εναλλάξ 29 και 30 μέρες ανά ζώδιο. Τα ζώδια είναι λίγο διαφορετικά από ό,τι είναι σήμερα. Αν τα έβλεπε δηλαδή ένας αστρολόγος της τηλεόρασης, δεν θα αναγνώριζε την επιστήμη του, εντός εισαγωγικών. Η σελήνη, γιατί είναι μαυρόσπρη, θα το δούμε σε λίγο. Πάμε, εδώ πέρα, αυτό είναι το πρώτο θράσμα που σας έδειξα, η φωτογραφία του Γερμανού, καθαρισμένο πλέον στο μουσείο, και βλέπουμε ότι έχει εδώ ένα μέταλλο, το οποίο από ό,τι μας λένε οι μηχανικοί, βοηθάει στο να κινείται ομαλά ο δίσκος χωρίς πολλές τριβές. Μία μικρή τρύπα όπου έμπαινε μέσα το σφαιρίδιο αυτό της σελήνης και τα γρανάζια που κινούσαν το σφαιρίδιο. Αυτό εδώ το γρανάζι είναι αυτό εδώ σε τομή. Τι έκανε η σελήνη εδώ πέρα? Γύριζε γύρω-γύρω και το μαυρό-άσπρο στριφογύριζε. Όταν ήταν μαύρο ήταν η νέα σελήνη και όταν ήταν λευκό ήταν η πανσέλινος και περνούσε από όλες τις ενδιάμεσες φάσεις. Αυτό δηλαδή το τμήμα του μηχανισμού μας έδειχνε τις φάσεις της σελήνης. Για να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε λίγο πώς λειτουργούσε ο μηχανισμός. Αν έπαιρνα τη μανιβέλα και έβαζα τον δείκτη αυτόν εδώ στον μήνα που ήθελα, πήγαινε αντίστοιχα και η σελήνη στη θέση της και στη φάση της. Μπορούσα να δω δηλαδή στο μέλλον ή και στο παρελθόν οποιαδήποτε ημερομηνία και οποιαδήποτε φάση της σελήνης. Αλλά όχι μόνο. Κοιτάξτε να δείτε ένα πάρα πολύ μεγάλο μυστήριο. Στο πίσω μέρος του μηχανισμού υπάρχουν κάποια περίεργα γρανάζια όπου υπάρχει μια σχισμή και ένας πύρος μέσα. Όλοι οι μελετητές μέχρι τον Μάικλ Ράιτ πιστεύανε ότι αυτό είναι ένα σπάσιμο. Ο Μάικλ Ράιτ απέδειξε ότι δεν είναι σπάσιμο και πρώτος ανέφερε ότι είναι ένας πύρος μέσα σε μια σχισμή. Δεν κατάφερε όμως να εξηγήσει τι γύρευε αυτός ο πύρος εκεί πέρα. Αυτό το εξηγήσαμε εμείς. Ο Τόνι Φρίθ για την ακρίβεια. Αυτά εδώ δεν είναι δύο γρανάζια, είναι 4. Είναι 2 και άλλα 2 ακριβώς από κάτω. Λίγο σαν τα μπισκότα Παπαδοπούλου με τη σοκολάτα ανάμεσα. Αυτά τα γρανάζια, όπως κινούνται με τον πύρο, αν εσείς γυρίζετε με σταθερή ταχύτητα τη μανιβέλα,
ένα από αυτά τα γρανάζια κάποια στιγμή θα αρχίσει να πηγαίνει πιο αργά και μετά θα πηγαίνει πιο γρήγορα. Αυτή ακριβώς η κίνηση, επιτάχυνση, επιβράδυνση, αναπαριστά ακριβώς την ανομαλία της κίνησης της σελήνης, όπως φαίνεται από τη Γη. Μία θεωρία που ήταν γνωστή από πολύ παλιά, από τους αρχαίους, που την ανέπτυξε ο ύπαρχος, εκεί γύρω στο 150 π.Χ. και που βεβαίως εμείς εκπλαγήκαμε φοβερά, δεν περιμένουμε ποτέ ένας μηχανισμός περίπου της ίδιας περίοδου να αναπαριστά με πολύ μεγάλη ακρίβεια αυτή την ανομαλία της κίνησης της σελήνης. Πολύ αργότερα, αιώνες αργότερα, αυτή η ανομαλία εξηγήθηκε με τελείως διαφορετικούς όρους από τον Κέπλερ και από τον Νεύτωνα. Τώρα γνωρίζουμε ότι φαίνεται η σελήνη να επιβραδύνει και να πηγαίνει πιο γρήγορα, επειδή δεν έχει μια κυκλική τροχιά, αλλά μια ελλειπτική τροχιά. Ο μηχανισμός λοιπόν, εκτός από το να δείχνει τις φάσεις της σελήνης, έδινε ακριβώς και τη μεταβλητή ταχύτητά της, επιβραδύσεις και επιταχύνσεις. Αυτό ήταν το μπροστινό μέρος. Έτσι. Το αφήνουμε για λίγο το μπροστινό μέρος και πάμε στο πίσω μέρος, που αποτέλεσε και το πεδίο της πρόσφατης έρευνας. Πίσω, όπως είδατε, έχουμε δύο σπήρες μεγάλες και δύο μικρότερους δείκτες μέσα. Άρα, δύο μεγάλους δείκτες και δύο μικρότερους. Πρώτο ερώτημα είναι πώς φτάσαμε σε αυτή την αναπαράσταση. Κοιτάξτε τα θράσματα, σας έχω δείξει πώς ταιριάξαν, αλλά δεν σας δείξω ακριβώς πώς καταλήξαμε σε αυτό το τέριασμα. Βλέπετε πώς τα τοποθετούμε αυτά τα θράσματα και ιδού η εξήγηση. Εδώ βλέπουμε εικόνα από τον τομογράφο. Αυτά είναι αυτά που φαίνονται στο γυμνό μάτι και εδώ βλέπετε, αυτό εδώ το μικρό θράσμα και αυτό εδώ που φαίνονται σαν πετραδάκια, στην πραγματικότητα έχουν κλίμακες μέσα, οι οποίες είναι συνέχεια των άλλων κλίμακων του μηχανισμού. Έχουμε λοιπόν, αυτή είναι μια εικόνα του πίσω μέρους, μέσα από τις ακτίνες. Γκροπλάν, η σπήρα συμπληρώνεται και αν μετρήσετε ακριβώς τα κουτάκια που είναι εδώ πέρα, θα δείτε 235. Με μαθηματική ακρίβεια, αυτά δεν σώζονται βεβαίως, αλλά από τα άλλα, με κάποιους πολύ απλούς μαθηματικούς υπολογισμούς, συμπεραίνουμε τον μαγικό αριθμό 235, το οποίος βρίσκεται στην επιγραφή. Τι είναι το 235? Το 235, μισό λεπτό, είναι ένας πολύ αρχαίος κύκλος, γνωστός από τους Βαβυλώνιους ήδη, που αναπτύχθηκε όμως από τον αρχαίο Έλληνα αστρονόμο, τον Μέτωνα. Παρένθεση εδώ, έτσι. Ένα από τα πολύ μεγάλα προβλήματα με τον χρόνο, με τον υπολογισμό του χρόνου και την πρόβλεψη, είναι πότε συμβαίνουν τα διάφορα γεγονότα, έτσι. Ποια είναι τα αντικειμενικά στοιχεία από τη φύση, γύρω από τα άστρα, από τον ήλιο και τη σελήνη, που μας λένε ότι, ξέρω εγώ, ήρθε η εποχή για τη σπορά ή είναι, θα κάνω έναν αναχρονισμό τώρα, ήρθε η ημερομηνία της γιορτής της Παναγίας, έτσι. Ή ακόμα πιο απλά, πότε γιορτάζουμε το Πάσχα. Αυτό δεν ήταν πρόβλημα των αρχαίων, βέβαια, πότε γιορτάζουμε το Πάσχα, αλλά είχαν άλλα προβλήματα. Αν προσπαθήσεις να φτιάξεις ένα ημερολόγιο με βάση τη σελήνη, η οποία χοντρικά κάθε 28 μέρες ξανάρχεται στο ίδιο σημείο, δεν θα βρεθείς σε συμφωνία με τον ήλιο. Γιατί ο ήλιος, ο οποίος μετά από 365 μέρες και κάτι ψηλά ξανάρχεται στην ίδια θέση, οι μήνες που φτιάχνουμε βάσει τον ήλιο δεν κολλάνε ακριβώς με τους μήνες τους σεληνιακούς. Ψάχνανε λοιπόν οι αρχαίοι αστρονόμοι να βρούνε ποια πολλαπλάσια των περιόδων αυτών ταιριάζουν. Ο Μέτωνας λοιπόν είχε βρει ότι 19 έτη του ηλίου κολλάνε ακριβώς με 235 σεληνιακούς μήνες. Αυτή λοιπόν η περίοδος του Μέτωνος είναι η περίοδος που υπάρχει εδώ, εγγράφεται στο μηχανισμό των αντικειθήρων. Κάθε κουτάκι λοιπόν είναι ένας μήνας σεληνιακός. Εδώ μέσα είναι ένα μεγάλο μυστήριο το οποίο λύθηκε πριν από λίγες εβδομάδες. Τι ήταν? Το ερώτημα όμως παραμένει που σας είπα πριν, τι στο διάολο γύρευε η σπήρα? Αυτό εδώ είναι μια τομή σε άλλο επίπεδο και θα προχωρήσουμε τώρα στο εσωτερικό με διαδοχικές φέτες, με τον τομογράφο και βλέπουμε κάτι σφινωμένο μέσα στην... Να το εδώ, μέσα στη σπήρα, βλέπετε κάτι έχει παραμείνει σφινωμένο. Δεν ξέρω αν φαίνεται καθαρά. Ωραία. Αυτό αν το δούμε κάθετα, αυτό εδώ, αυτή η μητούλα είναι που είναι σφινωμένη. Μετά από πολλή σκέψη καταλήξαμε στο εξής σχήμα.
Βλέπετε εδώ ο δείκτης του pick-up. Είναι λοιπόν μια βελόνα η οποία είναι καρφωμένη μέσα στη σπήρα, παρακολουθεί όπως γυρίζει γύρω-γύρω τους 235 μήνες και μας δείχνει σε ποια θέση βρισκόμαστε. Βλέπετε αυτό εδώ, υπάρχει ένας άξονας και υπάρχει ένα σύστημα μηχανικό το οποίο γλιστράει πάνω στον άξονα και μπορεί και πηγαίνει από το κέντρο, από τον πρώτο μήνα μέχρι το εξωτερικό μέρος της σπήρας μέχρι και τον 235ο μήνα. Ήταν λοιπόν ένα σύστημα που παρακολουθούσε και έδειχνε ακριβώς σε ποιο μήνα βρισκόμαστε. Ιδιοφυές, έτσι όπως οτιδήποτε στο μηχανισμό δείχνει μια φοβερή ιδιοφυΐα μηχανική. Άρα, οι δύο σπήρες είχαν δύο μεγάλους δείκτες που καρφωνόταν μέσα και γυρίζανε γύρω-γύρω. Αλλά τι δείχνανε? Πάνω σας είπα είναι το ημερολόγιο του Μέτονος. Αυτό το γνωρίζαμε, λόγω του 235. Βλέπαμε κάποια γράμματα που ήταν μέσα, αλλά δεν μπορούσαμε να τα διαβάσουμε. Μέχρι πρόσφατα που τα διαβάσαμε. Το 2006 που έγινε η πρώτη δημοσίευση στο περιοδικό Nature και ένα διεθνές συνέδριο, τότε που έγινε ο πρώτος μεγάλος τόρος για τον μηχανισμό των αντικειθήρων, μετά τον Price βεβαίως, επικεντρωθήκαμε στο κάτω μέρος. Είχαμε εξηγήσει ακριβώς τη λειτουργία του κάτω μέρους. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γινόταν κάτω. Κάτω έχουμε πάλι μια σπήρα, μικρότερη, 4 στροφές αντί 5. Σώζεται λιγότερο μέρος και εδώ, κοιτάξτε να δείτε, θα σας εξηγήσω πώς χάρη σε αυτό το μικρό θράψμα, το οποίο φαίνεται εδώ, έτσι, 6-7 εκατοστά μήκος, καταλάβουμε τι γινόταν. Άμα μπούμε μέσα σε αυτό το θράσμα και αρχίζουμε χιλιοστό να προχωράμε στο εσωτερικό, βλέπουμε τις κλίμακες, αλλά όχι μόνο, βλέπουμε κάποιες επιγραφές να εμφανίζονται, και εδώ κάποιες επιγραφές, κάποιους διαχωρισμούς. Εδώ, βλέπετε, όλα αυτά φαίνονται. Να και ορισμένα γράμματα. Όλα αυτά, τα ίδια ακριβώς κουτάκια, τα βλέπετε και στο πίσω μέρος του θράσματος του διαβατηρίου. Γκροπλά, εδώ. Βλέπετε εδώ. Να, το εδώ φαίνονται καλύτερα. Κάποια κουτάκια είναι της κάτω σπήρας. Και σε κάποια κουτάκια υπάρχουν σχήματα. Σε κάποια άλλα δεν υπάρχει τίποτα. Δεν έχει χαθεί, δεν υπάρχει τίποτα. Άρα έχουμε μία σπήρα με 223 μήνες, σε ελληνιακούς μήνες και αυτούς, όπου σε κάποιους μήνες έχουμε κάποια σύμβολα και σε κάποιους δεν έχουμε απολύτως τίποτα. Να, εδώ είναι ένα παράδειγμα συμβόλων που συναντάμε σε αυτό εδώ το κουτάκι, που τους διαβάσαμε τους περισσότερους, μάλλον τα περισσότερα σύμβολα τα διαβάσαμε με το μηχάνημα της Hewlett Packard. Ένα άλλο τέτοιο. Να, εδώ πέρα είναι όλα τα κουτάκια που σώζονται και όλα τα κουτάκια, συνολικά τα 223, και εδώ πέρα που έχουμε ακριβώς σύμβολα. Όσοι από εσάς έχουν κάνει αστρονομία ερασιτεχνική, ακούγοντας το 223 και βλέποντας τη λέξη σάρος, ίσως καταλάβαινε ήδη περί τίνος πρόκειται. Αυτό που εξηγήσαμε είναι το εξής. Κοιτάξτε να δείτε όλα τα σύμβολα. Θα το βρούμε μαζί δηλαδή, έτσι. Θα εμφανίζω κάπως καλύτερα τα σύμβολα για να διαβάζονται. Αυτό το puzzle το είχαμε έτσι μπροστά μας για κάποιες εβδομάδες. Μέχρι που καταλάβαμε το προφανές, ότι όπου βλέπετε αυτό το πράγμα είναι σίγμα και σημαίνει σελήνη, όπου βλέπετε αυτό είναι ήλιος, και όπου βλέπετε ένα πολύ περίεργο, εδώ σαν άγκυρα, αυτό είναι ωμέγα ρο και σημαίνει ώρα. Υπάρχει και το ήτα μη, που σημαίνει ημέρα. Υπάρχουν κάποια αριθμοί, αρχαίοι ελληνικοί, το 9 ας πούμε, και πρόσφατα ανακαλύψαμε και ένα νη ύψιλον που σημαίνει νυκτός. Είχαμε λοιπόν στα σύμβολα πάνω τη συντομογραφία για τη σελήνη, για τον ήλιο, για την ημέρα, τη νύχτα, την ώρα, και αναρωτιόμασταν τι μπορεί να σημαίνει. Μέχρι που καταλάβαμε ότι όλα αυτά ήταν προγνώσεις εκλήψεων. Ο μηχανισμός μπορούσε και έκανε πρόγνωση εκλήψεων για τους επόμενους 669 μήνες. Δηλαδή 3 φορές 18 χρόνια. Έτσι, σε μια πολύ μεγάλη περίοδο. Γιατί 3 φορές? Γιατί σας είπα ότι αυτά εδώ τα κουτάκια είναι 223. Όμως εδώ μέσα υπάρχει ένας μικρός δείκτης που είναι διηγημένος στα 3
και κάθε φορά που ο μεγάλος δείκτης κάνει μια πλήρη περιστροφή, αυτός γυρίζει κατά 1/3. Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Λοιπόν, αν υποθέσουμε ότι πριν από 10 μέρες έγινε μια έκλειψη ηλίου, ας πούμε, δεν είναι υπόθεση, έγινε. Έγινε στη Σιβηρία και την παρακολουθούσε ο Γιάννης Ζωσιραδάκης από τη Σιβηρία. Λοιπόν, μετά από 223 μήνες, ξέρανε οι αρχαίοι ότι θα ξαναγίνει μια έκλειψη. Αυτό το ξέρανε όχι μόνο οι αρχαίοι Έλληνες, το ξέρανε πριν ή παράλληλα τέλος πάντων και οι αρχαίοι Βαβυλώνιοι. Οι αρχαίοι Βαβυλώνιοι είχαν πολύ προσωπικό με το μαστίγιο εκεί πέρα, καθόταν κάνανε παρατηρήσεις αιώνες στο ιερατείο, καταγράφανε και μπορούσαν και βλέπανε τις περιοδικότητες που επανέρχονται κάθε τόσο. Είχαν λοιπόν παρατηρήσει ότι κάθε 223 μήνες επανέρχονται οι εκλήψεις. Όχι ακριβώς με την ίδια φάση όμως. Αυτή την θεωρία την πήρανε οι Έλληνες, την βάλανε μέσα στο μηχανισμό των ανηλυθητήρων, το γνωρίζουμε τώρα, και θα σας εξηγήσω ακριβώς τι ρόλο παίζει ο μικρός δείκτης. Στους 223 μήνες η Γη περιστρέφεται, όχι, δεν ξανάρχεται ακριβώς στο ίδιο σημείο που ήταν, αλλά περιστρέφεται κατά 8 ώρες, δηλαδή 120 μοίρες. Άρα, αν είχε γίνει μια έκλειψη σήμερα, μετά από 223 μήνες, εμείς που είμαστε σε ένα σημείο, θα έχουμε προχωρήσει συν 8 ώρες και η έκλειψη θα πραγματοποιηθεί μεν, αλλά αλλού, σε κάποιο άλλο μέρος της Γης. Τη δεύτερη όμως περίοδο θα προχωρήσει άλλες 8 ώρες η Γη, συν 223 μήνες. Άρα 16 ώρες. Και την τρίτη περίοδο, 24 ώρες ξαναρχόμαστε στο ίδιο σημείο. Συνεπώς, κάθε 3 φορές 223 μήνες, δηλαδή 669 μήνες, ξαναερχόμαστε ακριβώς στο ίδιο σημείο που ήμασταν. Άρα, αν πραγματοποιηθεί σήμερα μια έκλειψη, μετά από 2 μήνες μια άλλη έκλειψη και μετά από 7 μήνες μια τρίτη έκλειψη, η ίδια ακριβώς σειρά των εκλήψεων, στο ίδιο σημείο πάνω κάτω, θα πραγματοποιηθεί μετά από 669 μήνες. Και είδατε ότι στα κουτάκια μέσα υπάρχει πρόγνωση για την ώρα. Τι ώρα όμως, εφόσον μετατοπίζεται σε κάθε κύκλο ανά 8 ώρες? Αυτό ακριβώς το ρόλο παίζει αυτός ο δείκτης. Στο 1/3 δεν υπάρχει καμία επιγραφή. Είναι το κενό, ας πούμε το 0. Στο δεύτερο μέρος υπάρχει ο αριθμός 8 και στο τρίτο μέρος ο αριθμός 16. Συνεπώς, ο χρήστης, διαβάζοντας την ώρα της έκλειψης, ξέρει από τον μικρό δείκτη πόσες ώρες πρέπει να προσθέσει για να βρει ακριβώς την ώρα που θα συμβεί η έκλειψη, αναλόγως σε ποιο κύκλο βρίσκεται από τους 3. Μιλάμε για πολύ σκέψη πίσω από το μηχανισμό. Όσοι το έχουν δει αυτό το πράγμα μένουν άναυδοι. Και τεχνικοί και αστρονόμοι, οι πάντες. Αυτό λοιπόν, έτσι κάπως καταλήξαμε το 2006 στο ότι στο πίσω μέρος είχαμε το ημερολόγιο του Μέτονος, την πρόμηση των εκλήψεων και στο πάνω μέρος είχαμε τη θέση της φάσης της Σελήνης και τον ήλιο, μαζί με τα ημερολόγια. Με τη μανιβέλα εδώ πέρα που δίνει κίνηση στο όλο σύστημα. Τι έκανε λοιπόν η μανιβέλα? Γυρίζατε τη μανιβέλα, φέρνατε έναν από τους δείκτες στη φάση που θέλατε και βλέπατε τι δείχναν όλοι οι άλλοι. Γιατί όλα γυρνούν ταυτόχρονα, όλα βλέπετε είναι δεμένα. Και εκεί κάπου κατέρευσε και η θεωρία ότι ήταν 2 μηχανήματα, γιατί ποιος τρελός θα μπορούσε να σχεδιάσει ένα μηχάνημα που η σελήνη που είναι εδώ πάνω παίρνει κίνηση από τα γρανάζια που είναι εδώ κάτω? Ο σχεδιασμός ήταν ενιαίος. Είχε από την αρχή σε διασύ ενιαία. Καταλήξαμε λοιπόν τον Νοέμβριο του 2006 σε αυτό το σχήμα και συνεχίσαμε την έρευνα προσπαθώντας με πιο ισχυρά μηχανήματα να διαβάσουμε τις επιγραφές που δεν φαινόταν καλά. Και καταλήξαμε πριν από λίγες μέρες στη νέα ανακοίνωση και ένα νέο μοντέλο. Εδώ βλέπετε το εσωτερικό του μηχανισμού με όλα τα γρανάζια. Είναι γύρω στα 40 γρανάζια που χρειάζονται για να λειτουργήσει αυτό το σύστημα. Προσθέτουμε δηλαδή 10 τα οποία έχουν χαθεί. Πιθανώς όμως να υπήρχαν και πολλά άλλα που δείχνουν τις κινήσεις των πλανητών. Ανακαλύψαμε λοιπόν, αυτή εδώ η εικόνα είναι το πίσω μέρος. Βλέπετε τη διαφορά με την πρώτη εικόνα που σας έδειξα. Και οι 235 μήνες είναι γεμάτοι πλέον με επιγραφές. Και ένα μικρό καντράν εδώ έχει επιγραφές,
έχουν προσθεθεί νέες εκλήψεις εδώ πέρα, το 0, το 8 και το 16, και εμφανίστηκε και ένα καινούριο καντράν. Τι είναι όλα αυτά? Το πρώτο, ίσως ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία, είναι ότι καταφέραμε να διαβάσουμε τα ονόματα των μηνών που ήταν μέσα στο ημερολόγιο του Μέτονος. Επειδή οι μήνες είναι 12 και έχουμε 235 μήνες, καταφέραμε λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, λίγο από παραπέρα να βρούμε τα ονόματα και των 12 μηνών του αρχαίου αυτού ημερολογίου. Είναι κάτι εξαιρετικά σπάνιο στην αρχαιολογία, γιατί οι επιγραφές που έχουμε για τους μήνες στις αρχαίες ελληνικές πόλεις είναι διάσπαρτες. Για ορισμένες πόλεις, για παράδειγμα, υπάρχουν μόνο 2 μήνες είναι γνωστοί. Για κάποιες άλλες 4-5. Μόνο για την Αθήνα υπάρχουν αρκετά ονόματα μηνών. Αυτό όμως, το γεγονός ότι κάθε ελληνική πόλη είχε και τους δικούς τους μήνες, μας δίνει ένα πολύ σημαντικό στοιχείο για το από πού ίσως να προήλθε ο μηχανισμός ή πού να χρησιμοποιήθηκε. Βάλαμε λοιπόν κάτω τα ονόματα των μηνών. Θα σας πω έτσι, για παράδειγμα, έτσι είναι ονόματα τελείως ξένα σε εμάς πλέον. Διοδεκατεύς, ο 12ος. Απελαίος, ο μήνας του Απόλλωνα. Τέτοια πράγματα. Και ανακαλύψαμε ότι αυτοί οι μήνες, με αυτή τη σειρά, εμφανίζονται στα ημερολόγια που τα ονομάζουν οι αρχαιολόγοι κορινθιακά. Δηλαδή της Κορίνθου αρχικά, 5ος, 6ος αιώνας, και αργότερα των απικιών της Κορίνθου. Η μεγαλύτερη όμως ταύτιση των μηνών που διαβάσαμε στο μηχανισμό των αντικειθήρων με τους μήνες κάποιας ελληνικής πόλης ήταν με ένα ημερολόγιο της πόλης Ταυρομένιων. Η πόλη αυτή, δεν ξέρω πώς τη γνωρίζετε με αυτό το όνομα, το σημερινό όνομά της είναι Ταορμήνα. Είναι ένα διάσημο θέρετρο της Σικελίας. Έτσι, λίγο πιο πάνω από τις Σιρακούσες. Αυτή την πόλη την είχαν φτιάξει οι Σιρακούσιοι. Γι' αυτό λοιπόν και ακούστηκε μετά από τις τελευταίες ανακοινώσεις ότι ίσως ο μηχανισμός αυτός να ανήκει στην παράδοση μηχανισμών που έφτιαχνε ο Αρχιμίδης στις Σιρακούσες πριν δολοφονηθεί από τους Ρωμαίους, το 212 π.Χ. Ο μηχανισμός στην παλαιότερη εκδοχή είναι το 150. Πιο πίσω δεν μπορεί να πάει, είναι κάπου μεταξύ 100 και 150 π.Χ. Είναι το πρώτο στοιχείο που συνδέει τον μηχανισμό των αντικειθήρων με τον διάσημο μαθηματικό, αστρονόμο και βάλε της αρχαιότητας. Το δεύτερο στοιχείο που ανακαλύψαμε είναι αυτά εδώ που βλέπετε, εδώ, τις ψήρες, έτσι, κάτι πολύ μικρά γραμματάκια. Το πρώτο είναι ένα καντράν το οποίο διαιρείται σε 4 τμήματα και την πρώτη λέξη που διαβάσαμε ήταν η λέξη νεμαία, ή τουλάχιστον έτσι πιστεύαμε. Καταλάβαμε μετά ότι δεν ήταν νεμαία, αλλά ότι είχε μια πολύ μικρή διαφορά στην προφορά. Διαβαζόταν νέμεα. Γιατί το επόμενο ήταν το Ισθμια και από κάτω το Ολύμπια. Ήτανε τα ονόματα αρχαίων αγώνων. Ολύμπια ήταν οι αγώνες οι Ολυμπιακοί. Οι νέμοι αγώνες στην Νεμαία, οι αγώνες των Ισθμίων στην Κόρινθο και εδώ πέρα Πίθια, οι αγώνες στους Δελφούς. Και μετά, εδώ πέρα ένα πολύ μικρό 3 γράμματα, πολύ περίεργα, να είναι αγώνες που γινόταν στη Δοδόνη. Η Δοδόνη ήταν πάρα πολύ σημαντικό ιερό, εξίσου σημαντικό με τους Δελφούς. Οι αγώνες όμως δεν ήταν πολύ σημαντικοί, όσο ήταν όλοι οι υπόλοιποι, και ίσως και αυτό μας δείχνει κάποια παράδοση, μας συνδέει με κάποια παράδοση του μηχανισμού με τους ανθρώπους που τον έφτιαξαν και το χρησιμοποιούσαν. Αυτό εδώ το καντράν, το Ολυμπιακό καντράν που ονομάζεται πλέον, το καντράν της Ολυμπιάδας για την ακρίβεια, τα 4 έτη, ήταν η αιτία της δημοσίευσης που έγινε έτσι παραμονή των Ολυμπιακών Αγώνων. Και ίσως ο λόγος για τον οποίο έκανε αυτή η είδηση το γύρο του κόσμου. Μιλάμε για εκατοντάδες δημοσιεύσεις όπως αυτή του New York Times, τηλεοπτικές εκπομπές, θα σας δείξω έτσι ένα μικρό απόσπασμα μετά, χιλιάδες ιστοσελίδες στο ίντερνετ και ούτω καθεξής. Μπορούμε να πούμε δηλαδή ότι πλέον χάρη στο καντράν της Ολυμπιάδας, ο μηχανισμός των αντικειθήρων είναι γνωστός στους πάντες. Να σας δείξω εδώ ένα γκροπλάν από το καντράν των εκλήψεων. Βλέπετε πώς γυρίζει εδώ η βελόνα και πώς γλιστράει το όλο σύστημα. Και εδώ ένα γκροπλάν από τους μήνες τους αρχαίους ελληνικούς. Και εδώ το έτος πρώτο, ξεκινάμε με τους αγώνες στην Κόρινθο, μετά στην Ολυμπία, πάμε στην Νεμαία και ούτω καθεξής.
οι αρχαίοι αθλητές, ντοπαρισμένοι κι αυτοί, είχαν να τρέχουν πολύ. Έτσι. Ήταν οι λεγόμενοι περιοδονίκες, οι οποίοι παίρνουν σβάρνα όλους τους αγώνες, προσπαθώντας έτσι να δοξαστούν. Αυτό εδώ το καντράν είναι από τα μεγαλύτερα μυστήρια, γιατί τι γυρεύει σε έναν αστρονομικό μηχανισμό. Δεν έχει απολύτως καμία αστρονομική σημασία. Τα 4 έτη είναι μια περίοδος η οποία δεν ενδιαφέρει κανέναν αστρονόμο. Συνεπώς, είτε παίζει ρόλο συμβολικό, είτε παίζει κάποιο ρόλο αναφοράς. Μην ξεχνάμε ότι με βάση τις Ολυμπιάδες μετρούσαμε πολλές ημερομηνίες. Πάντως, ό,τι και να σημαίνει, τοποθετεί τον μηχανισμό σε μια πολύ πιο σημαντική θέση σε σχέση με τον αρχαίο κόσμο, με αυτή που πιστεύουμε ότι είχε μέχρι τώρα. Φαίνεται ότι ήταν κάτι πολύ ευρύτερο και που απευθυνόταν ίσως σε περισσότερο κόσμο από ό,τι πιστεύαμε μέχρι σήμερα. Αυτά είναι ανοιχτά ερωτήματα για τους ιστορικούς επιστήμης. Εδώ, 1500 χρόνια μετά, ένας ανάλογος μηχανισμός είναι το ρολόι της Πράγας. Όχι τόσο περίπλοκος, υπάρχουν άλλα εξίσου περίπλοκα. Και το ερώτημα είναι, υπάρχει κάποια σύνδεση μεταξύ τους? Δηλαδή, χάθηκε αυτή η γνώση αρχαία και ξαφνικά την ανακαλύψαν κάποιοι άλλοι? Οι ειδικοί του Μεσαίωνα και της αναγέννησης, της τεχνολογίας, πιστεύουν ότι αυτοί οι μηχανισμοί είναι, όπως λένε οι ίδιοι, παιδιά των αντικειθήρων. Δηλαδή ότι υπήρξε μια παράδοση μαστόρων, όχι γραπτή παράδοση, η οποία συνεχίστηκε για χιλιάδες χρόνια και κατέληξε σε αυτά τα αριστουργήματα του δυτικού κόσμου. Και αυτό είναι ένα ανοιχτό ερώτημα. Το τι ρόλο ακριβώς παίζανε οι μάστορες, πολύ σημαντικό σε αυτή την ιστορία, γιατί δεν σώθηκαν άλλοι τέτοιοι μηχανισμοί, θα το κουβεντιάσουμε αν θέλετε, και πώς βρεθήκαμε να έχουμε παρόμοιες τεχνολογίες μετά από πολλούς αιώνες. Ξαναερχόμαστε λοιπόν έτσι στον αρχικό χάρτη, βλέπετε ότι είμαστε μεταξύ Ανατολής και Δύσης. Εδώ είναι το Ταυρωμένιο, οι Σιρακούσες. Εδώ είναι το μέρος από το οποίο πιστεύουμε ότι προήλθε το αρχαίο πλοίο. Όλα τα αγάλματα, όλα τα αντικείμενα είναι της Ιωνίας. Άρα τι γύρευε ο μηχανισμός μέσα στο πλοίο? Ήταν από πριν? Το χρησιμοποιούσαν για την πλοήγηση? Πώς? Άγνωστο. Ανοιχτά ερωτήματα. Είναι πολλά μυστήρια στα οποία θα κληθούμε να απαντήσουμε όχι μόνοι μας, με τη βοήθεια των ιστορικών της επιστήμης, των αρχαιολόγων και των υπογραφολόγων. Υπάρχουν πολλά ακόμα να ερευνηθούν. Σας ευχαριστώ καταρχήν. Πολύ. Και... αν θέλετε να σας δείξω έτσι ένα μικρό φιλμάκι που πήγε να το πώς γυρίζαν όλα αυτά. Βλέπετε γυρίζει κάποιος τη μανιβέλα και περιστρέφεται όλοι μαζί. Εδώ πέρα στο κέντρο βλέπετε το πύρο με τη σχισμήνα που κατεβαίνει. Έτσι, 4 δεκάδες οδοντή τροχή, ένα φοβερά περίπλοκο σύστημα. Ένα θαύμα του αρχαίου κόσμου. Πρέπει να σας πω εδώ ότι μας είπε κάποιος Βρετανός, σας δίνουμε πίσω τα μάρμαρα του Παρθενώνα αν μας δώσετε το μηχανισμό των αντικειθήρων. Δεν το είχε πάρει η Ισραήλ να το βουτήξει κι αυτό. Δεν είναι τυχαίο γιατί είναι η εποχή μας, έτσι, έχει θεά την τεχνολογία και δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι τώρα πιάνει η μαγιά του μηχανισμού των αντικειθήρων, γιατί όλοι προσκυνούν τους υπολογιστές. Πιστεύουμε ότι ίσως να είναι πολύ σωστό αυτό που είπε ο Γιάννης ο Σιραδάκης, ότι ο μηχανισμός των αντικειθήρων είναι για την τεχνολογία, ό,τι είναι η Ακρόπολη για την αρχιτεκτονική. Και πάλι ευχαριστώ. Ναι, αν αντέχετε, εγώ είμαι εδώ. Υπάρχει περίπτωση που έχει και κάποιες άλλες λύσεις, δηλαδή υπολογισμός της θέσης. Ναι. Αυτή η θεωρία πρώτα έχει διατυπωθεί από τον Ναύαρχο, τον Ιωάννη Θεοφανίδη, ο οποίος σε ένα άρθρο του σπουδαίου στην ναυτική κυκλοπαίδεια τον είχε ονομάσει το μηχανισμό πλοογνώμονα. Ναι. Ξέρουμε ότι θα μπορούσε με
με ένα συνδυασμό των εκλήψεων που προέβλεπε τη σελήνη και με όλα τα άλλα συστήματα επιμερολογιακά, να υπολογιστεί πιθανώς το γεωγραφικό, σίγουρα το πλάτος, έτσι, αλλά εντάξει, είναι εύκολο. Αλλά το μήκος είναι ένα ανοιχτό ερώτημα που το έχει βάλει ο καθηγητής, ο κ. Μουσάς. Ξέρουμε ότι θεωρητικά μπορεί να γίνει με το μηχανισμό, αλλά ίσως όχι με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Και αυτό. Γιατί δεν έχουν ακρίβεια στην ώρα. Αυτό. Είναι το θέμα των ρολογιών. Και ο μηχανισμός αυτός δεν είναι ρολόι. Είναι όμως ανοιχτά θέματα. Πρέπει να σας πω ότι περιμένουμε να διαβάσουμε και άλλες επιγραφές, αλλά δυστυχώς από το σύνολο των επιγραφών που υπήρχαν στο μηχανισμό σώζεται περίπου το 20%, το 1 πέμπτο. Αν τις είχαμε, αυτή τη στιγμή δεν θα κουβεντιάζαμε. Θα ήταν λυμμένο το θέμα, γιατί ο άνθρωπος που τις έγραψε τα είχε πει όλα. Είναι ένα ακριβές εγχειρίδιο χρήσης. Είναι εκπληκτικό, αν διαβάσετε κείμενο, όποιος ενδιαφέρει μετά μπορώ να το δείξω, είναι καταρχήν γραμμένο στην προστακτική σε πάρα πολλά σημεία. Κάνε αυτό, δες εκείνο και ούτω καθεξής. Υπολόγισε, ναι. Και με την ευκαιρία πώς μπορούσε να διαβάσει αυτό, δεν είναι τόσο μικρά, δεν είναι τόσο συλλογραμμένο. Λοιπόν, είναι το θέμα της χάραξης ή του χτυπήματος στο χαλκό. Άμα πάτε στο μουσείο και δείτε στο πίσω μέρος του κεντρικού θράψματος τις επιγραφές, τις διαβάζετε. Γιατί προεξέχουν ή είναι βαφυλώματα, δηλαδή υπάρχει μεγάλη αντίθεση με το μέταλλο. Παρόλο που είναι οξυδωμένο το μέταλλο, έχει ένα σωρό. Καλά, δεν πιστεύω να είναι, αλλά σίγουρα διαβάζεται, παρόλο που είναι πολύ μικρά τα γράμματα. Φαντάζομαι ότι είχαν και πολύ καλά μάτια οι αρχαίοι Έλληνες, δεν στραβωνόταν στους υπολογιστές μπροστά με τις ώρες. Ερώτηση άλλη. Ναι. Λοιπόν, η ερώτηση είναι αν ο μηχανισμός αυτός έδινε και τις θέσεις των πλανητών. Αυτό είναι ένα ανοιχτό ερώτημα. Ο Μάικλ Ράιτ πιστεύει πως ναι. Και μάλιστα το μοντέλο που έχει κατασκευάσει περιέχει και τις κινήσεις των 5 γνωστών πλανητών στην αρχαιότητα. Απέδειξε δηλαδή μηχανικά ότι είναι εφικτό να γίνει με βάση τις γνώσεις του μηχανισμού να κατασκευαστεί σύστημα ένα πλανητάριο. Εμείς δίνουμε μόνο αυτά που βλέπουμε. Δεν κάνουμε υποθέσεις. Όμως, η μπροστινή πόρτα, αυτή που ήταν πιθανώς έκλεινε το σύστημα του πλανητερίου, περιέχει πάρα πολλούς όρους που σχετίζονται με πλανήτες. Περιγράφει δηλαδή το σημείο που ένας πλανήτης στον ουρανό σταματάει και γυρίζει πίσω, πότε επιστρέφει στο ίδιο σημείο και ούτω καθεξής. Άρα πιστεύουμε ότι μάλλον έχει δίκιο ο Μάικλ Ράιτ και υπάρχει ένα πολύ μεγάλο χαμένο κομμάτι του μηχανισμού που έδειχνε και τις κινήσεις, τις θέσεις των πλανητών. Ο ήλιος, ναι, οπωσδήποτε. Απλώς δεν επεκτάθηκα στον ήλιο γιατί είναι μια σχετικά απλή ιστορία. Είναι πολύ πιθανό να έπαιζε και την θέση. Με συνδυασμό όλων των. Εάν κατάλαβα καλά, για την περιοδικότητα των φαινομένων, αν δεν είχε χαλάσει αυτό, αν λειτουργούσε ακόμα σήμερα, θα πρέπει και τις σημερινές εκλήψεις και πασιλίνους και τα λοιπά. Αν μπορούσατε να το ρυθμίσετε, και αυτό είναι ένα ζητούμενο, δεν έχουμε καταλάβει ακριβώς το σχήμα της προγνώσεως των εκλήψεων πώς λειτουργούσε. Βρήκαμε πολλές εκλήψεις από το 400 μέχρι π.Χ. μέχρι το 100 μετά Χριστό που ταιριάζουν με τις εκλήψεις. Εκλήψεις που γίνανε πραγματικά έτσι, που έχουν πραγματικά γίνει από τη βάση δεδομένων της NASA. Ο μηχανισμός τις έχει αυτές τις εκλήψεις, αλλά δεν έχουμε καταλάβει ακριβώς πώς μπορούσαν και βρίσκαν αυτή τη σειρά. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή προσπαθήσουμε να φτιάξουμε το εγχειρίδιο χρήσης του μηχανισμού, θα έχουμε ένα μικρό πρόβλημα στο πώς να εξηγήσουμε την ακριβή λειτουργία. Είναι όμως βέβαιο ότι αν στρέψουμε κάποιους δείκτες και τους φέρουμε στη σημερινή εποχή, μπορούμε να κάνουμε προγνώσεις για τους επόμενους 669 μήνες. Ναι. Όχι. Σωστό. Λοιπόν, με πιάσατε, έτσι με σακώσετε. Λοιπόν, αυτό το κυκλάκι είναι υποθετικό και πιστεύουμε ότι υπάρχει κάπου εκεί επειδή αναφέρεται σε μια επιγραφή. Ο κύκλος του μέτωνων, για τον οποίο σας μίλησα πριν, των 19 ετών, τέριαζε με
τους 238 μήνες της σελήνης, αλλά όχι ακριβώς. Ένας άλλος λοιπόν αστρονόμος, ο Κάλιπος, που ήρθε μετά, βελτίωσε αυτόν τον κύκλο, τον πολλαπλασίασε επί 4, από τα 19 έτη τα έκανε 76 και αφαίρεσε μία μέρα. Αυτός ο κύκλος του Καλύπου ταιριάζει πολύ καλύτερα το ημερολόγιο της σελήνης με το ημερολόγιο του ήλιου, τους κύκλους μάλλον της σελήνης, της περιοδικότητας με του ηλίου. Φανταζόμαστε λοιπόν ότι λόγω της επιγραφής 76 που σας έδειξα στην αρχή, υπάρχει κάπου στο μηχανισμό ένας δείκτης του Καλύπου. Ναι. Πολύ καλή ερώτηση. Λοιπόν, ναι. Ποια είναι η σκοπιμότητα της ανάπτυξης αυτής της αναπτύξης σε θέσεις που δεν ήταν προσκαλάσει. Όχι, τότε ήταν προσπελάσιμες. Αυτό μάλλον δεν το εξήγησα καλά. Τότε βγαίνανε οι πλάκες και μπορούσαν να διαβάσει. Τώρα είναι κολλημένα όλα και δεν διαβάζονται. Ναι. Οι πλάκες που είναι οι πολλές επιγραφές, ουσιαστικά υπάρχει μία πλάκα μπρος, σαν πόρτα, που είτε γυρνάει πάνω σε μεντεσέδες, που δεν πιστεύουμε μάλλον ότι είναι μεντεσέδες, είτε αφαιρείται απλώς και κουμπώνει με κάποιον τρόπο, μπρος και πίσω. Δύο πλάκες που έχουν το 80% των επιγραφών που είχαν. Και στους δείκτες, δεξιά, αριστερά και μέσα στα κουτάκια υπάρχουν οι άλλες επιγραφές. Άρα δεν υπάρχουν κρυφές επιγραφές. Μάλλον στην ακρίβεια υπάρχουν, έχουμε βρει πάνω σε γρανάζια αριθμούς. Αυτό ίσως να είναι κάποια σημάδια του μάστορα ή δείχνουν κάποιες περιόδους. Δεν ξέρουμε, είναι ένα ανοιχτό ερώτημα. Τώρα, οι επιγραφές ήταν πολλών ειδών γενικά. Συνολικά μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα εγχειρίδιο χρήσης. Όμως, κάποιες επιγραφές είναι περισσότερο αστρονομικά κείμενα, τα οποία ταιριάζουν με τα άλλα αστρονομικά κείμενα, τα θεωρητικά που διαβάζουμε σε κανονικά βιβλία, ας το πούμε έτσι, κώδικες. Άλλες επιγραφές είναι μηχανικές. Για παράδειγμα, σε ένα μέρος υπάρχουν όροι που αναφέρονται στο πώς είναι τρυπημένα κάποιοι άξονες, τι περνάει από εδώ, τι περνάει από εκεί, όλα αυτά διάσπαρτα, έτσι. Και κάποιες άλλες επιγραφές, για τις οποίες δεν σας μίλησα, ο κύριος λόγος είναι ότι δεν έχουμε κάνει ακόμα αυτή τη δημοσίευση και δεν είμαστε απολύτως βέβαιοι, είναι δίπλα από το χώρο που υπάρχουν οι εκλήψεις. Εκεί φαίνεται ότι περιγράφονται οι τόποι των εκλήψεων. Είναι εκεί που έχουμε διαβάσει, ίσως το ακούσατε το 2006, την εξής φράση. Από νότου περί Ισπανίας 10. Αυτό είναι μια ολόκληρη φράση. Είναι σπάνιο να βρεις στο μηχανισμό μια ολόκληρη φράση, γιατί είναι όλα κομμένα σε κομματάκια. Και αυτό είναι δίπλα ακριβώς από τον καντράν των εκλήψεων. Άρα πιθανώς εκεί είτε ο κατασκευαστής είτε ο χρήστης ή ένας από τους χρήστες να περιγράφει μία από τις εκλήψεις που παρατηρήθηκαν την εποχή που λειτουργούσε ο μηχανισμός. Από νότου περί Ισπανίας 10. Τι 10, τέλος πάντων 10 μίλια, όχι μίλια βεβαίως, έτσι. Είναι καλύπτει. Ήτανε, ναι. Το γραφικό μέρος, γιατί οι αστρονομικές παρατηρήσεις ίσως έχουν σχέση με κάποιο μέρος, ειδικά στους αρχαίους χρόνους, δηλαδή που θα βλέπουμε κάπου. Να πούμε ότι αυτό φτιάχτηκε για να αφορά αυτή την τοποθεσία, μπορεί να δείτε το συμπέρασμα. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ σημαντική ερώτηση και είναι κάτι το οποίο το ψάχνουμε τώρα. Γιατί υπάρχει μια άλλη επιγραφή, την οποία δεν σας την έδειξα, στο μπροστινό μέρος, που είναι ένα είδος, θα το λέγαμε εδώ, έτσι, στον τόπο μας, μερομήνια, ας πούμε, κάπως έτσι. Δηλαδή λέει ότι όταν, ξέρω εγώ, για πρώτη φορά βλέπεις τον Αρκτούρο να ανατέλει, συμβαίνει αυτό ή το άλλο. Αυτό είναι μια πολύ παλαιά παράδοση. Σταθερά σημεία αναφοράς, την πρώτη φορά που βλέπεις ένα άστρο ή όταν χάνεται πλέον, όταν δει και το ξαναβλέπεις μετά από μήνες, τι φαινόμενα συνοδεύουν αυτό το σταθερό φαινόμενο. Για παράδειγμα, αν ήρθε ο καιρός για τη σπορά, αν βρέχει, αν είναι η γιορτή ή τάδε, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, έχουμε εμείς τέτοιες επιγραφές στο μπροστινό μέρος του μηχανισμού, χωρίς αναφορά σε φαινόμενα άλλα, είναι μόνο αστρονομικά φαινόμενα, με κάποιους περίεργους αριθμούς δίπλα, τους οποίους τους διαβάζουμε τώρα,
Και αυτοί οι αριθμοί σε παραπέμπουν στην κλίμακα με τα ζώδια σε συγκεκριμένο μήνα του ζωδίου. Δηλαδή, στη 16η μέρα της Παρθένου, για παράδειγμα. Αυτό, άμα δεις ότι ο Αρκτούρος ανατέλει τη 16η μέρα της Παρθένου και το δεις αυτό συνολικά για μια 20 φαινόμενα που αναφέρονται στο μηχανισμό, μπορείς να πας να δεις αυτή η παρατήρηση που γύρω στο 100 π.Χ. που ίσχυε. Και οι πρώτοι υπολογισμοί που έχουν γίνει δίνουν ένα γεωγραφικό πλάτος το οποίο είναι γύρω στην Αλεξάνδρεια. Δεν είναι βόρειο. Με τίποτα. Δηλαδή η Αθήνα, για παράδειγμα, αυτή η περιοχή δεν παίζει. Παίζει κάτι πολύ νοτιότερα. Αλλά είναι μία έρευνα που είναι εν εξελίξη και δεν μπορούμε να πούμε περισσότερα πράγματα. Στο μέλλον, έτσι, στην επόμενη ανακοίνωση. Ναι. Έχει φτιαχτεί κάποιο μηχανισμό σύγχρονο ο οποίος να δουλεύει έστω και με αυτά τα στοιχεία? Ναι, ωραία. Το ρωτάω πιο πολύ από την άποψη ότι αν μπορούσα να σου πω αυτό το πράγμα, να δουλεύει πραγματικά, ας πούμε, για να μετάσχουν κάποια διαστήματα. Γιατί και τα μέτρα, και ο τρόπος που δουλεύανε, σήμερα ένα μηχάνημα πέρα από το παιχνίδι, σωστό. Από ό,τι φαίνεται από τις εικόνες του τομογράφου, ο μηχανισμός δούλεψε και είχε και βλάβες. Υπάρχουν σημάδια επιδιορθώσεων, ματήσεις και τέτοια πράγματα. Μοντέλα έχουν φτιαχτεί και φτιάχνονται πολλά. Ειδικά μετά την ανακοίνωση του 2006. Αλλά το πιο σημαντικό είναι αυτό του Michael Wright, ο οποίος σημειωτέων το φτιάχνει με πλάκες χαλκού μπρούτζου που τις παίρνει από δικηγορικά γραφεία, ας πούμε, να κάνει ανακύκλωση, κάτι που κάνανε και οι αρχαίοι Έλληνες, και τα κόβει όλα στο χέρι. Τα δόντια, τα γρανάζια είναι όλα κομμένα στο χέρι με την τεχνική των αρχαίων Ελλήνων. Γι' αυτό έχει μπορέσει και έχει καταλάβει πολλά μηχανικά στοιχεία από τη λειτουργία του μηχανισμού. Και το μηχάνημά του δουλεύει και όσοι θα είναι στην Αθήνα 15 Οκτωβρίου, μπορώ να σας πω από τώρα, θα το φέρει σε ένα μουσείο στην Πλάκα, θα το ανακοινώσουμε κάποια στιγμή, που θα γίνει μια έκθεση με τον μοντέλο του Michael Wright και τον ίδιο τον Michael Wright, ο οποίος θα το αποσυναρμολογήσει, θα το δέσει όλο μαζί και θα το βάλει να λειτουργήσει. Ο Γιάννης Σιραδάκης στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης φτιάχνει και αυτός ένα μοντέλο, αλλά με τελείως διαφορετική τεχνολογία. Είναι βάση των εικόνων του τομογράφου που περνάνε κατευθείαν σε ηλεκτρονικό υπολογιστή και φτιάχνουν τα εργαλειομηχανές που κατευθύνονται από κομπιούτερ. Είναι μια τελείως διαφορετική διαδικασία και πάρα πολύ τρελή, με τον ωραίο τρόπο το λέω τρελή, σε όλο τον κόσμο. Ένας Ιταλός, μια Ολλανδοί, δύο Αμερικάνοι κατασκευάζουν και αυτοί μοντέλα που δουλεύουν. Αλλά μην ξεχνάμε, ο πρώτος που προσπάθησε να φτιάξει ένα μοντέλο ήταν αυτός ο Ναύαρχος, ο Θεοφανίτης, το 1934. Ναι. Σωστή και αυτή η ερώτηση. Είναι διαφορετικού τύπου. Λοιπόν, το πρώτο ήταν υπολογιστή. Υπολογιστής, μηχανικός υπολογιστής, έτσι. Είναι και είναι ο πρώτος γιατί δεν έχει βρεθεί κανένας άλλος. Άμα βρεθεί τώρα κάτι παλιότερο, θα χάσει τον τίτλο. Βρέθηκε πρόσφατα στην Σαρδινία, στο μουσείο της Όλμπια, ένα μοναδικό γρανάζι, όχι ολόκληρο, το οποίο είναι περίπου του 200-300 π.Χ. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό έβριμα, γιατί μας δείχνει ότι οι γρανάζια φτιάχνονταν μεταλλικά, έτσι. Φτιάχνονταν και πριν. Και βεβαίως αυτό το μπορούμε να το υποθέσουμε, γιατί δεν μπορεί ξαφνικά γύρω στο 150 π.Χ. να εμφανιστεί ένα τόσο περίπλοκο μηχάνημα. Πρέπει να σας πω ότι πάρα πολλοί αρχαιολόγοι σε πολλά μουσεία σε όλο τον κόσμο ψάχνουν τις συλλογές τους με νέο μάτι πλέον, προσπαθώντας να βρούνε αντικείμενα τα οποία παλιά τα περιφρονούσαν. Ο ίδιος ο μηχανισμός των αντικειθήρων ήταν σε αφάνεια στο αρχαιολογικό μουσείο, δεν τον δείχνανε για δεκαετίες, μέχρι πολύ πρόσφατα ήταν σε μια γωνιά, παραπεταμένος, και μόνο τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να αναβαθμίζεται και από ό,τι φαίνεται θα είναι ένα από τα βασικά εκθέματα. Στο μέλλον, από ό,τι μας λένε, θα σχεδιαστεί και ένας τελείως καινούριος χώρος για την επανέκθεσή του. Πλην όμως, αυτό που είπε η κυρία Αλφιέρη, μέχρι και σήμερα όλη αυτή η έρευνα έχει γίνει με μηδενική κρατική χρηματοδότηση.
Ήταν το ίδρυμα το αγγλικό στην αρχή. Η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος έδωσε κάποια χρήματα για την πραγματοποίηση του συνεδρίου και για τη συνέχιση της αναγνώσεως των επιγραφών και αυτό είναι όλο. Ουσιαστικά δηλαδή δουλεύουν για την τιμή των όπλων. Καλά, βεβαίως έτσι οι καθηγητές, όλοι και οι τρεις καθηγητές που είδατε, έφταναν τους μισθούς τους και ουδέποτε ζητήσαν έστω και ένα cents για αυτή την έρευνα. Αλλά οι υπόλοιποι έτσι, που έχουν εργαστεί εργάζονται έτσι. Για το κέφι μας. Και έχουμε πολύ κέφι, έτσι όπως βλέπετε. Ναι. Πέραν του ότι είναι ένα τεχνικό θαύμα ο υπολογιστής αυτός, το κυριότερο αυτό που μετράει ο υπολογιστής δεν αποδεικνύει, δεν ανατρέπει όλες τις αντιλήψεις μας περί του πόσο είχαν προχωρήσει οι αστρονομικές γνώσεις των αδειών. Ήξεραν παραδείγματος χάρη, αυτό αποδεικνύεται νομίζω, ότι είναι ηλιοκεντρικό το ηλιακό σύστημα. Αυτό είναι ένα ανοιχτό ερώτημα. Ο μηχανισμός, αν θέλεις να φτιάξεις ένα πλανητάριο, δύσκολα θα το φτιάξεις ηλιοκεντρικό. Πρακτικά δηλαδή πρέπει να ξεκινάς από το σημείο παρατήρησης, που είναι η Γη. Άρα υποθέτουμε εδώ ότι είναι η Γη στο κέντρο του κόσμου. Όμως, οι επιγραφές, κυρίως στην μπροστινή πόρτα που είναι σε σχέση με τους πλανήτες, όλες οι αναφορές που υπάρχουν είναι σε σχέση με τον ήλιο. Και αυτό είναι μια ένδειξη ότι πιθανώς ο κατασκευαστής του μηχανισμού να είχε υπόψη του ως σημείο αναφοράς τον ήλιο. Δεν λέω παραπάνω. Τώρα, ως προς τις αστρονομικές γνώσεις, οι αστρονομικές γνώσεις, εκτός από αυτό το θέμα έτσι, του ηλιοκεντρισμού, είναι γνωστές αυτές που υπήρχαν στο μηχανισμό. Όπως και μηχανικά, η μηχανική και κυρίως αυτοί που ασχολούνται με τα κοσμήματα, έτσι, τα αρχαία, ξέρουν ότι μπορούσε να φτιαχτεί ένα τέτοιο μηχάνημα. Δεν είναι αυτό το τρομερό της υπόθεσης. Είναι η ιδέα του να βάλεις αστρονομικές θεωρίες, και πολλές μάλιστα, μέσα σε ένα μηχάνημα. Να φτιάξεις δηλαδή, ένα μηχάνημα που να δείχνει, να αναπαριστά τις αστρονομικές θεωρίες. Αυτό είναι το τρομερά πρωτότυπο στην όλη ιστορία. Η αναπαράσταση ελλειπτικών τροχιών. Η τροχιά δεν είναι κυκλική, η κίνηση, το αποτέλεσμα της κίνησης, της φαινόμενης κίνησης είναι το αποτέλεσμα της ελλειπτικής τροχιάς. Δηλαδή, η επιβράδυνση και η επιτάχυνση. Δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να το συμπεράνουμε από το μηχανισμό ότι γνωρίζανε την ελλειπτικότητα της τροχιάς των ουρανίων σωμάτων. Ανοιχτά ρωτήματα, ναι. Υπάρχουν λάθος. Δηλαδή σήμερα να ξέρουμε ότι έχουμε σημειώσει 30 εκλήψεις και ξέρουμε ότι η τάξη δεν έγινε. Λάθος. Αυτό ψάχνουμε ακριβώς ως προς τις εκλήψεις, γιατί αλλά μπορεί να έχουμε εμείς λάθος. Και σε άλλα στοιχεία. Ναι. Σε άλλα στοιχεία φαίνεται ότι όλος ο σχεδιασμός ήταν εκπληκτικός. Και οι άνθρωποι που έχουν κάνει υπολογισμούς των φαινομένων, για παράδειγμα, αυτή η ιστορία της κινήσεως της σελήνης, έχει ένα σφάλμα, ξέρω εγώ, 1/200, ένα ελάχιστο σφάλμα, ειδικά άμα λάβεις υπόψη έτσι, όλο αυτό το μηχανικό σύστημα, το οποίο είναι σχετικά χοντροκομμένο, μπορεί να πει κανείς. Λεπτοδουλειά είναι έτσι, αλλά για την αναπαράσταση αυτών των φαινομένων είναι... ο Ευτύχης πρώτα. Αν κατάλαβα καλά, η μετάδοση και η μετάδοση της κίνησης γινόταν μια μέρα. Ναι. Υπήρχε πιθανότητα να έχει κάποιο ένα είδος ελαττηρίου όπως το ρολόι και να ήταν ακούντες, ας πούμε, για να μην περισσότερο χρόνο. Λοιπόν, σε ένα από τα θράψματα υπάρχει ένα πολύ περίεργο σπήρωμα που φαίνεται σαν ελαττήριο, αλλά κανείς δεν ξέρει τι είναι. Είναι ένα ανοιχτό ερώτημα. Έχει όμως ο Price, ο οποίος τα είπε όλα, έτσι, πρέπει να σας το πω αυτό, από το 1974, είχε προτείνει ότι την ιδέα την εξής, ότι ο μηχανισμός μπορεί να στέκονταν σε κάποιο μεγάλο μνημείο και να έπαιρνε κίνηση η μανιβέλα από, ξέρω εγώ, μία πτώση νερού ή κάτι άλλο. Υπήρχαν πάρα πολλά αυτόματα γνωστά στην αρχαιότητα.
αν μπορούσα να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση, θα άνοιγα γραφείο Medium. Δηλαδή, είναι ένα από τα μεγάλα μυστήρια. Αν ήταν μέρος των οργάνων του πλοίου, αν είχε χρησιμότητα έτσι, στην πλοήγηση, ή αν βρέθηκε μαζί με τα λάφυρα, ή τέλος πάντων αν ήταν κάποιανού άλλου στην οικοσκευή, δεν το γνωρίζουμε αυτό. Ως προς τον τομογράφο, ο τομογράφος ήρθε από την Αγγλία, γιατί προφανώς δεν μπορούσε να μετακινηθεί ο μηχανισμός. Και παρόλο που ζύγιζε 12 τόνους λόγω του μόλιβδου, έτσι, η θωράκιση. Είναι ένα εξαιρετικά ευαίσθητο μηχάνημα. Οπότε, αρκεί να σας πω ότι για να το βάλουμε από τα φορτηγά μέσα στο μουσείο, είχαν έρθει 3 Κλάρκ και 30 άνθρωποι. Και προχωρούσε 1/100 το λεπτό. Έτσι, σιγά σιγά μην τυχόν και σπάσει τίποτα. Ήταν μια τεράστια επιχείρηση. Αυτός λοιπόν ο τομογράφος, για να μπορέσει να δώσει αυτές τις εικόνες που είδατε της πολύ μεγάλης ακρίβειας, έπρεπε να είναι η ακτίνα του πολύ ισχυρή. 450.000 βολτ η τάση. Πρέπει να σας πω ότι πέσανε η ασφάλεια στο μουσείο αρκετές φορές. Υπήρχαν κάτι τεράστιοι μετασχηματιστές και όταν κάηκε ένας μετασχηματιστής, ο ιδρυτής αυτός της εταιρείας, ο ίδιος, έλυσε το μετασχηματιστή, με μια μικρή αντλία έβγαλε τα λάδια, τα ξανάφτιαξε όλα, τα ξαναέκλεισε. Οι Άγγλοι είναι τρομεροί μηχανικοί, δηλαδή αυτό που είδαμε ήταν κάτι το ασύλληπτο. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει και μια αμύθιτη περιουσία εντωμεταξύ, έχει έρθει, κάθεται 2 εβδομάδες μέσα στο μουσείο, από τις 7 το πρωί μέχρι τις 7 το βράδυ σερί και βάζει χέρι σε όλα τα μηχανήματα. Δηλώσανε όλοι οι ξένοι ότι ήταν, και το εννοούσαν, οι ωραιότερες μέρες της ζωής τους. Ξέρετε τι είναι να βάζεις μέσα αυτό το σούπερ σύγχρονο μηχάνημα ένα από τα πιο σημαντικά αρχαία ευρήματα και ξαφνικά να βλέπεις να εμφανίζονται επιγραφές που ήταν άκουσες για 2.000 χρόνια. Βεβαίως, όχι, πρόσεξε, το μηχάνημα επέστρεψε πίσω στην Αγγλία, γιατί αρκεί να σας πω ότι όσο παρέμενε στο μουσείο, η εταιρεία έχανε χρήματα. Γιατί αυτά τα μηχανήματα τα χρησιμοποιεί για βιομηχανικούς σκοπούς. Σκεφτείτε ότι σε κάποιο διάλειμμα που φύγανε τα θράματα του μηχανισμού από το μηχάνημα μέσα για να πάνε για κανονική φωτογράφηση, στείλανε με courier μια τουρμπίνα αεροπλάνο για να εξεταστεί στο ίδιο μηχάνημα. Για μικρορογμές και τέτοια πράγματα. Ο τομογράφος έφυγε, αλλά μείναν τα δεδομένα. Και τα δεδομένα χρειάζονται παραπάνω επεξεργασία. Δηλαδή, το γεγονός ότι διαβάσαμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες τώρα και δεν μπορούσαμε πριν να τους διαβάσουμε, είναι επειδή δεν είχαμε αρκετά ισχυρούς υπολογιστές. Όσο δυναμώνει η ισχύ των υπολογιστών, τόσο πιο πολλές λεπτομέρειες μπορούμε να δούμε. Μέχρι ένα σημείο βεβαίως. Πρακτικά πιστεύουμε ότι άμα θέλουμε να λάβουμε νέα δεδομένα με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, αυτό θα μπορούμε να το κάνουμε σε περίπου 5 χρόνια. Αλλά μέχρι τότε υπάρχουν πάρα πολλά σχέδια μέχρι και το να αποτύξουμε ξανά στατική θύρα. Γιατί κάτι έχει μείνει εκεί πέρα. Πέρασε και ο Κουστό το 1970 κάτι τέλος πάντων, αλλά σίγουρα στο πίσω μέρος του ναυαγίου που έχει καταβαραθρωθεί και λόγω των τελευταίων σεισμών υπάρχουν ακόμα ευρήματα. Και δεν μας ενδιαφέρουν μόνο τμήματα του μηχανισμού, πιθανώς σίγουρα δεν υπάρχουν στο βυθό, αν υπάρχουν δεν μπορούμε να τα βρούμε, αλλά και όλα τα πέριξ. Για παράδειγμα, έχει βρεθεί ένα κρανίο ενός ναύτη με full οδοντοστοιχεία. Αυτό με τις σύγχρονες μεθόδους DNA και ανθρωπολογικές μελέτες μπορεί να μας δώσει τόπο καταγωγής με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Πρέπει να ξαναγίνουν μελέτες του ξύλου και του καραβιού και λίγο ξύλο που σώζεται από το περίβλημα του μηχανισμού για να δοθεί μια πιο ακριβή χρονολόγηση. Υπάρχουν μέχρι και τώρα στις αποθήκες του μουσείου ανακαλύπτονται νέα ευρήματα. Πριν από 2 μήνες ανακαλύψαμε τμήματα της αρχαίας αντλίας του πλοίου. Σκεφτείτε έτσι. Αυτό το πλοίο, όχι της αρχαίας αντλίας, 2 αντλίες είχε. Ήταν πολύ μεγάλο πλοίο και προφανώς είχε αντλίες για να πετάνε έξω το νερό, το οποίο έμπαινε φυσιολογικά μέσα στους πόρους. Ναι. Πιστεύετε ότι το πρόσωπο του κατασκευαστή ταυτίζεται με το πρόσωπο του αστρονόμου και αρνογνώστη? Δεν θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο κατά παραγγελία? Αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Εδώ είναι ο Ευτής ο Ποδοπετράκης που μπορούσε να απαντήσει. Δηλαδή, ότι σας πω, ο Ευτής μου το έχει πει, ότι είναι πιθανόν
να υπήρχε συνεργασία ενός μηχανικού μάστορα με έναν αστρονόμο. Ξέρουμε, σίγουρα για τον Αρχιμίδη έχουμε διαβάσει ότι έφτιαχνε μηχανισμούς, αλλά και στη Ρόδο, από την οποία προέρχεται όλο το υπόλοιπο φορτίο του πλοίου, ξέρουμε ότι υπήρχε μεγάλη παράδοση κατασκευής μηχανημάτων και προφανώς πολύ σπουδαία αστρονομική σχολή. Και κάτι τελευταίο, το θεωρείτε αυτό μοναδικό ή υπάρχει περίπτωση να έχει βγει σε μαζική παραγωγή? Μαζική. Εισαγωγικά. Σίγουρα θα είχαν φτιαχτεί και άλλα. Γιατί δεν μπορεί με την πρώτη να έφτιαξε αυτό το πράγμα, έτσι. Αλλά ξέρετε ότι οτιδήποτε μεταλλικό ανακυκλωνόταν στην αρχαιότητα. Δεν υπήρχε. Αυτό εδώ, ο συγκεκριμένος μηχανισμός γλίτωσε επειδή βούλιαξε. Είναι λίγο παράδοξο, αλλά έτσι είναι η αλήθεια. Αν είχε επιβιώσει, αφενός θα είχε χαλάσει, έτσι. Κάποια στιγμή δηλαδή θα ήταν άχρηστο, δεν θα δούλευε πια. Οπότε κάποιος το είχε πάρει και θα το είχε λιώσει για να φτιάξει κάτι άλλο. Κάποιες άλλες απεικονιστικές ή καταστροφικές μεθόδους, εκτός από τον φωτογράφο, έχουν χρησιμοποιηθεί? Στο συγκεκριμένο μηχάνημα. Είχαμε σκεφτεί να χρησιμοποιήσουμε την πολυφασματική κάμερα που έχει αναπτυχθεί εδώ από τον καθηγητή του Πολυτεχνείου Κρήτης, τον Κώστα τον Μπάλα, αλλά αυτή εμφανίζει πολύ σπουδαία αποτελέσματα, όπως τα έργα τέχνης, για παράδειγμα, όταν υπάρχουν διαφορετικά υλικά. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε ένα ενιαίο υλικό και μάλλον δεν θα έδειχνε τίποτε συγκεκριμένη τεχνική. Δυστυχώς όμως λόγω του χρόνου του συγκεκριμένου που έγινε δεν μπορέσαμε να εφαρμόσουμε άλλες τεχνικές. Πιθανώς στο μέλλον να γίνει αυτό. Αλλά θα πρέπει να ξέρουμε τι ψάχνουμε, γιατί τώρα έχουμε τα δεδομένα που έχουμε, μας έχουν καλύψει σε πολύ μεγάλο μέρος. Προσωπικά να σας πω, επειδή είμαι υπεύθυνος για την ανάγνωση των επιγραφών, θα θέλαμε πολύ λίγα γράμματα στην περιφέρεια κάποιων θραυσμάτων που είναι λίγο φλού, δεν φαίνονται καθαρά. Αυτά θα θέλαμε να διαβάσουμε. Αλλά δεν πρόκειται να ξαναφέρουμε μηχάνημα 12 τόνων για λίγα γράμματα, τα οποία μπορούμε να φανταστούμε και ποια είναι. Από εδώ και πέρα, δηλαδή, η υπόθεση κυρίως, η σκητάλη περνάει στους ιστορικούς της επιστήμης και της τεχνολογίας, στους ιστορικούς της αστρονομίας και στους αρχαιολόγους. Ο σκοπός της ομάδας δεν είναι να πει μια τελική αλήθεια για τον μηχανισμό, αλλά είναι να δίνει τέτοια δεδομένα προς συζήτηση στην επιστημονική κοινότητα. Γι' αυτό και πολύ γρήγορα βγάζουμε αποτελέσματα. Κάθε 1-2 χρόνια δημοσιεύουμε και κάποιο άρθρο. Αν είχαμε λειτουργήσει με την παλαιά λογική, θα έπρεπε να κλωσάμε τα δεδομένα μας για 50 χρόνια, ξέρω εγώ, και κάποια στιγμή να βγάζαμε ένα συνολικό έργο, το οποίο μπορεί να ήταν και λανθασμένο. Είναι τελείως διαφορετική η προσέγγιση αυτή. Και σε αυτό οφείλεται πολύ στο γεγονός ότι ο κορμός, ο βασικός της ομάδας είναι όλοι οι αστρονόμοι και έχουν μάθει να δουλεύουν διαφορετικά από τους αρχαιολόγους. Δεν κάνω κριτική στους αρχαιολόγους, είναι μια διαφορετική αντίληψη και είναι κάτι πολύ καινούριο, γι' αυτό έχουμε και αποτελέσματα. Είναι η συμπλήρωση, η ειδικότητα του ενός συμπληρώνεται από την ειδικότητα και την οπτική γωνιά κάποιου άλλου. Τώρα η ομάδα έχει διευρυνθεί πάρα πολύ. Έχουν έρθει πολύ σπουδαίοι ιστορικοί της επιστήμης, επιγραφολόγοι και αναμένονται πολύ ενδιαφέροντα άρθρα και βιβλία στο άμεσο μέλλον. Ναι. Ναι, όλα είναι χαλκός με πρόσμιξη κασιτέρο. Ναι. Και τώρα η αρχαιολόγος η κυρία Ζαφυροπούλου, η οποία είναι υπεύθυνη για τη φύλαξη του μηχανισμού, ολοκληρώνει μια μελέτη με μικροσκόπιο ηλεκτρονικό, μελέτη ακριβώς του υλικού των μικρών θραυσμάτων, για να ταυτιστεί ότι όλα τα θράψματα προέρχονται από το ίδιο υλικό και είναι του ίδιου μέρους του μηχανισμού. Δεν ξέρω αν ακούσατε την ερώτηση. Αν γνωρίζουμε την περιοδικότητα της κίνησης των πλανητών, αν θα μπορούσαμε να απαντήσει για το μέγεθός τους και τη μεταξύ τους κίνηση. Αυτό είναι πονηρή ερώτηση, έτσι. Γιατί αυτό μπορούμε να το υπολογίσουμε με τη θεωρία του Κέπλερ και του Νεύτωνα μετά, δηλαδή με τις σύγχρονες αστρονομικές θεωρίες.
Εμείς καταρχήν δεν ξέρουμε καν αν υπήρχαν πλανήτες στο μηχανισμό και σίγουρα για την εποχή την οποία μιλάμε δεν υπήρχε θέμα μεγέθους ή βάρους ή οτιδήποτε τέτοιο θέμα πλανητών. Έτσι ήταν κάποια σημεία στον ουρανό, φωτεινά σημεία, πιο φωτεινά από τα άλλα αστέρια, που κάνανε μια πολύ περίεργη κίνηση και την οποία οι αρχαίοι την εξηγούσαν με πολύ συγκεκριμένους και περίπλοκους και μεγαλοφυείς τρόπους. Αλλά από όσο ξέρω δεν έμπαινε το ζήτημα του μεγέθους. Συγγνώμη. Καλά, ο ήλιος, ναι, γιατί ο ήλιος φαίνεται, έτσι, ο ήλιος και η σελήνη ξεχωρίζουν, ναι. Για αυτόν τον μηχανισμό δεν υπάρχουν αναφορές στην αρχαιότητα, υπάρχουν αναφορές για ανάλογα μηχανήματα, για πλανητάρια, για ημερολογικούς μηχανισμούς. Αυτό είναι ένα μεγάλο μυστήριο, έτσι, και αν το έβλεπε κάποιος, θα το περιέγραφε ακριβώς όπως ήταν, ή μπορεί και κάποια από τα κείμενα που είναι παρεμφερή να περιγράφουν αυτό το μηχάνημα. Μην ξεχνάμε ότι πολύ λίγα κείμενα έχουν φτάσει μέχρι τις μέρες μας. Ναι. Το πιο σημαντικό κείμενο είναι το ίδιο το κείμενο που φέρει πάνω του ο μηχανισμός. Η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας κάηκε. Ναι. Ναι, αυτό πρέπει να μάλλον θα έχουν χαθεί αναφορές, αλλά από τις αναφορές σε παρεμφερή μηχανήματα ξέρουμε ότι δεν ήταν άπλωστη η τεχνολογία καθόλου. Η χρονολόγηση είναι μια πολύ δύσκολη υπόθεση. Ξέρουμε ότι το πλοίο βούλιαξε γύρω στο 86 π.Χ. Πώς το γνωρίζουμε? Λοιπόν, δια της πλαγίας οδού. Καλά, γνωρίζουμε την ηλικία του ξύλου του πλοίου, το οποίο είναι 180-90 π.Χ. κάτι τέτοιο. Αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Είναι πότε κόπηκε το ξύλο, έτσι, μέχρι να ξεραθεί και μέχρι να μαραγεύσουν το πλοίο. Άνθρακα 14. Αυτό παλαιά τεχνολογία, έτσι, και την δεκαετία του 70. Κυρίως από τις βουτιές που έκανε ο Κουστό, λέω και βουτιές, έτσι, γιατί βούτυξε στην κυριολεξία πολλά πράγματα, ανασύρθηκαν νομίσματα της Περγάμου, τα οποία ήταν νέα φρέσκια σκοπής, που σημαίνει ότι, σε μασούρια, που σημαίνει ότι η Πέργαμος δεν είχε ακόμα καταστραφεί. Λένε οι αρχαιολόγοι, έτσι, εγώ δεν είμαι αρχαιολόγος, σας μεταφέρω αυτό που έχω διαβάσει. Και κάπως έτσι βγαίνει αυτή η τερματική ημερομηνία για το ναυάγιο. Τώρα, για τον μηχανισμό είναι μόνο επιγραφική η ημερομηνία. Δηλαδή, από το σχήμα των γραμμάτων, οι επιγραφολόγοι μας λένε ότι είναι ένα είδος γραφής το οποίο υπήρχε στα τέλη του 2ου αιώνα. Αλλά αυτό έχει πολύ μεγάλη, δεν έχει καθόλου μάλλον μεγάλη ακρίβεια, γιατί 50-60 χρόνια μπορεί να παίξει στο μέλλον. Υπάρχει μια έλλειψη γραμμάτων πάνω στον υπολογιστή. Έτσι δεν είναι? Όταν συμπληρωθούν αυτά τα γράμματα, τι προσδοκάει η επιστήμη να βρει και να ανακαλύψει? Ελπίζουμε, το ένα είναι αυτό που σας είπα, να βρούμε ίσως στοιχεία για το γεωγραφικό πλάτος της χρήσης του μηχανισμού. Το οποίο είναι και αυτό ένα στοιχείο, έτσι, με προφανούς σημασίας. Ένα άλλο θέμα είναι να λύσουμε το μυστήριο των πλανητών, αν υπήρχαν πλανήτες. Αυτό είναι με την ανάγνωση της μεγάλης επιγραφής, αυτή με τους 1000 χαρακτήρες που ήταν στην μπροστινή πλάκα. Αν υπήρχαν πλανήτες που να τους γνώριζαν οι αρχαίοι? Όχι, οι αρχαίοι γνώριζαν τους 5 πλανήτες. Αν αυτοί οι πλανήτες υπήρχαν στο μηχανισμό με σφαιρίδια και φαινόταν και αυτόν
η κίνηση. Ονομασίες μερικών πλανητών δεν γράφονται κάπου? Ναι, έχουμε δύο ονομασίες. Έχουμε Αφροδίτη και Ερμή. Αλλά δεν έχουμε ανασυστήσει ακόμα την πλήρη επιγραφή για να δούμε που κολλάει αυτό. Και σε αυτό το σημείο θα μας βοηθήσουν πολύ οι αριθμοί που διαβάζονται. Γιατί αυτοί οι αριθμοί σχετίζονται με κάποιες περιόδους. Καταφέραμε να αποκρυπτογραφήσουμε τους πλέον προφανείς, αυτό το 235-223, που ήταν γνωστές περίοδοι στην αρχαιότητα και στη γραμματεία, αλλά οι περίοδοι των πλανητών είναι μια πολύ περίεργη ιστορία. Έχουμε κάτι μυστήρους αριθμούς, ένα 350, το οποίο δεν από πουθενά, και ένα 266. 666 δεν έχουμε, οπότε έτσι είναι. Άρα θα βοηθήσει πάρα πολύ ενδεχομένως για την ιστορία της αστρονομίας. Ναι, λοιπόν, πρέπει να σας πω, αλλά αυτό δεν θέλω να σας κουράζω κιόλας. Είναι κάτι που έχει ξεκινήσει τώρα με το τελευταίο άρθρο. Το ημερολόγιο αυτό, του Μέτωνος που είδαμε, ήταν ένα ημερολόγιο που λειτουργήσε. Πραγματικά. Με ένα φοβερά περίπλοκο σχήμα. Δηλαδή, κάθε τόσους μήνες είχαν κάποιες μέρες που αφαιρούσαν εξαιρέσιμες ημέρες, λέγανε, κάποιες άλλες επαγόμενες και ούτω καθεξής. Όλο αυτό το πλήρες ημερολόγιο πιστεύονταν μέχρι και τώρα από τους ιστορικούς της αστρονομίας ότι δεν είχε λειτουργήσει. Είναι ένα ημερολόγιο που περιγράφεται από τον αστρονόμο Γέμινο, ένα σπουδαίο αστρονόμο της αρχαιότητας. Φαίνεται λοιπόν, χάρη στο ημερολόγιο του μηχανισμού, ότι όχι μόνο λειτουργήσε, αλλά είχε και τρομερή ακρίβεια. Συνεπώς, αλλάζει έτσι κάπως η γνώση μας για το πώς χρησιμοποιούσαν τα ημερολόγια, τουλάχιστον οι αστρονόμοι, έτσι, γιατί υπάρχει ένα ανοιχτό ζήτημα, ημερολόγια για τους αστρονόμους, για να βλέπουν αστρονομικά φαινόμενα, ημερολόγια φτιαγμένα από αστρονόμους για την κοινωνία, για κοινωνικά φαινόμενα, για θέματα έτσι. Αυτά είναι λυμμένα γενικά τα ζητήματα, αλλά πρακτικά ποια ημερολόγια χρησιμοποιήθηκαν, πώς ακριβώς, τσακώνονται οι ιστορικοί της αστρονομίας, δεν μας διαφέρει αυτή η συζήτηση. Θέλω να πω, είναι πολύ εξειδικευμένη. Αλλά δείχνει ακόμα μια φορά ότι οι αρχαίοι προχωρούσαν σε εκπληκτικές λεπτομέρειες και δεν αφήνουν τίποτα στην τύχη. Υπήρχε περίπτωση απεικόνηση των αργώνων, ναι, με απίθεια κτλ. Να μπορούσε να βρεθεί με το μηχανισμό ο χρόνος τέλεσης τους. Αυτό τώρα είναι το ερώτημα που άνοιξε. Γιατί να χρησιμοποιείς αυτόν τον μηχανισμό για να δεις πότε θα γίνουν αγώνες που ξέραν οι πάντες πάνω κάτω. Το αντίστροφο μάλλον μπορεί να... Έτσι, δηλαδή οι αγώνες ως σημείο αναφοράς. Πάντως, σας λέω επειδή την κάνουμε αυτή τη συζήτηση μέσα στην ομάδα, εφόσον ξέραμε για παράδειγμα ότι οι Ολυμπιακοί Αγώνες ήταν στη δεύτερη Πανσέλινο μετά το θερινό ηλιοστάσιο, μπορούμε εύκολα με το μηχανισμό να στρίψουμε τη μανιβέλα μέχρι το θερινό ηλιοστάσιο, είναι σημειωμένο, να πάμε με 2 Πανσελίνους μετά, είδατε τους μήνες και τη σελήνη που ψηφογυρίζει, και να δούμε πού έχει φτάσει ο δείκτης των αγώνων. Και εκεί, τσακ, να βάλουμε μια εγκοπή Ολυμπιακοί Αγώνες. Δεν φαίνονται όμως τέτοιες εγκοπές. Οπότε είναι έτσι κάτι, ένα ανοιχτό ερώτημα. Πολλά βιβλία ετοιμάζονται, πρέπει να σας πω, από εκλαϊκευτικά, ταινίες. Ναι, το site, όποιος θέλει μπορεί να μπει να δει. Έτσι, υπάρχει και μια τρομερή βιβλιογραφία, αυτή τη στιγμή έχουμε περάσει 45 άρθρα. Υπάρχει περίπτωση η όλη αυτή ανακάλυψη, όταν ολοκληρωθεί, να ανατρέψει ορισμένες θεωρίες για το μετά του Μεσαίωνα, ποιοι ανακάλυψαν και τι. Ο μηχανισμός κάθε φορά που ανακαλύπτεται, γιατί έχει ανακαλυφθεί πολλές φορές, το 1900, το 30 όπως είδατε, το 74 και τώρα πάλι, μας αναγκάζει να ξανασκεφτούμε για τη σχέση των αρχαίων με την τεχνική και την επιστήμη. Υπάρχει μία θεωρία που επικρατεί, δυστυχώς, ότι οι αρχαίοι δεν είχαν και πολύ μεγάλη σχέση με την τεχνολογία. Τα κάνουν αυτά, ήταν παίγνια, ήταν έτσι για να περνάνε την ώρα τους. Εγώ πιστεύω ότι ο μηχανισμός αυτός μας αναγκάζει να ξανασκεφτούμε για τον συγκεκριμένο ρόλο που μπορεί να έχει στην κοινωνία η μηχανική.
εκεί. Και μήπως ανακαλυφθεί ότι και οι θεωρίες των νεότερων Κέπλερ, Κοπέρνικου κτλ. Στηριχτήκαν τελικά. Αυτό δεν νομίζω να το ανακαλύψουμε από τον μηχανισμό. Είναι διαφορετικές θεωρίες στα πλαίσια μιας άλλης κοινωνίας. Ο Κοπέρνικος προφανώς γνώριζε τον Αρίσταρχο, δηλαδή την ηλιοκεντρική θεωρία. Όμως δεν ήταν το ίδιο πράγμα, ξέρετε. Ο Κοπέρνικος έκανε μαθηματικούς υπολογισμούς περίπλοκους, βασιζόμενος πάρα πολύ σε όλη τη θεωρία του Πτολεμαίου, η οποία ήταν γεωκεντρική. Είναι κάτι διαφορετικό, ενώ άλλο να λες ο ήλιος είναι στο κέντρο του κόσμου και άλλο να φτιάξεις μια μαθηματική θεωρία που να λειτουργεί και να μπορεί να προβλέπει τις θέσεις των σωμάτων. Άμα πιάσετε να διαβάσετε αυτά τα αρχαία κείμενα και το κείμενο του Κοπέρνικου, δεν λέω για εσάς, γιατί σε άλλη γενιά που μαθαίνετε καλή γεωμετρία, αλλά η δικιά μου γενιά σηκώνει τα χέρια ψηλά. Από εδώ και πέρα, από ένα σημείο να μας πούνε και οι μαθηματικοί που είναι εδώ στην αίθουσα, χρειάζεται τρομερή εκπαίδευση για να κατανοήσεις αυτά τα κείμενα και να μπορέσει να λειτουργήσει στα πλαίσια των κειμένων. Ήταν εκπληκτική σύνθεση. Να ρωτήσω κάτι. Η κυρίαρχη άποψη στην επιστήμη, γιατί υπάρχει κυρίαρχη και υπάρχει και η άλλη άποψη. Για την τεχνολογία, ας πούμε, στην αρχαία Ελλάδα έχουν γραφτεί δεκάδες βιβλία που λένε ότι υπήρχε εξαιρετικά ανεπτυγμένη τεχνολογία, αλλά η κρατούσα κυρίαρχη άποψη στην επιστήμη το δέχεται. Ο Πουλιανός λέει ότι το κρανίο του ανθρώπου των πετραλώνων είναι 700.000 ετών. Οι εγκυκλοπαίδειες, ακόμα και η δομή, λέει τουλάχιστον 400.000 ετών. Το National Geographic και η επίσημη κυρίαρχη θεωρία ανθρωπολογική λέει ότι ο άνθρωπος ξεκίνησε από την Αφρική πριν 40.000 χρόνια και πέρασε μέσω Καυκάσου στον Καναδά και στην Αλάσκα. Δεν είναι φοβερή μάχη οι κυρίαρχες απόψεις στην επιστήμη για να μην φανεί τελικά η επιστημονική αλήθεια που ανατρέπει την κυρίαρχη άποψη. Ο Λαβουαζιέ δεν δεχόταν τους μετεωρίτες, παραδείγματος χάρη, και το δέχτηκε η επιστήμη τότε. Λέει είναι αδύνατο να υπάρχουν μετεωρίτες. Εγώ πιστεύω ότι αυτά είναι συνάρτηση και της κοινωνίας στην οποία ζούμε. Και για παράδειγμα, αυτό που σας είπα πριν, το γεγονός ότι ο μηχανισμός των αντικειθήρων έρχεται στην επικαιρότητα πολύ έντονα τώρα, δεν είναι μόνο επειδή έχουμε σε αντίθεση με τον Price το 70 ένα μεγάλο όπλο που είναι τα ίντερνετ, οι τηλεοράσεις, οι εφημερίδες και τον εντυπωσιασμό. Γιατί πρέπει να σας πω ότι εντάξει, παίξαμε προφανώς στο στοιχείο του εντυπωσιασμού με τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Το γεγονός ότι δένει αυτή η ιστορία και πλέον πάρα πολλοί κόσμος γνωρίζει για το μηχανισμό των αντικειθήρων και κυρίως πλέον οι Αμερικάνοι λένε ο πρώτος υπολογιστής ανθρωπότητας, μάλλον σχετίζεται και με το θέμα της κοινωνίας στην οποία ζούμε. Αυτό που σας έλεγα πριν, ότι είναι θεά η τεχνολογία. Άρα κοιτάζουμε με άλλο μάτι ένα μηχάνημα που υποτίθεται ότι είναι ένας αρχαίος υπολογιστής. Παίζουν πολλά πράγματα γύρω το πώς φτιάχνεται μια κυρίαρχη θεωρία, πώς επιβάλλεται και πώς παραγωνίζει άλλες. Εγώ δεν είναι η ειδικότητά μου και δεν θα ήθελα να πω έτσι. Περισσότερο υπάρχουν πιο ειδικοί μέσα στην αίθουσα. Ο Αρίσταρχος προέτρεξε του Γαλιλαίου και όμως τον Γαλιλαίο ξέρουμε. Άλλοι λένε ότι ο Γαλιλαίος μάλλον είναι διαβάσει τον Αρίσταρχο. Ήταν όμως άλλη εποχή, άλλη κοινωνία του Αρίσταρχου, άλλη αυτή του Γαλιλαίου. Και πρέπει να σας πω ότι Κοπέρνικος και Γαλιλαίος απέφυγαν να αναφερθούν στους αρχαίους, όχι τόσο για να μην πούν ότι, ξέρετε, τους φάγαμε την ανακάλυψη, δεν ήταν κάτι άλλο αυτό που κάνανε, αλλά κυρίως επειδή κινδυνεύανε από το σύστημα το κοινωνικό, τότε από την Εκκλησία, έτσι, κινδυνεύανε να τους φάνε το κεφάλι. Ναι, τον κάψανε. Έτσι. Δεν ήταν αστεία υπόθεση. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι πήραν να αποκρύψουν τις θεωρίες των αρχαίων Ελλήνων. Τέλος πάντων, είναι μια μεγάλη σύγκριση. Δεν έχετε κουραστεί.